Είναι η πρώτη φορά που θα γίνει ένα masterclass στην Ελλάδα με θέμα αυτούς τους ανθρώπους που βοηθούν πάρα πολύ στην μαγεία του κινηματογράφου, αυτή την υπέροχη ψευδαίσθηση, τους κασκαντέρ. Και χωρίς περισσότερα λόγια, λοιπόν, θα ήθελα να καλέσω στη σκηνή δύο εξαιρετικούς επαγγελματίες αυτής της γοητευτικής και δύσκολης ειδικότητας, που είναι ο Σωτήρης Κρανιώτης και ο Κρίς Ραντάνοφ. Περισσότερα για την πορεία αυτών των δύο ιδιαίτερων τεχνικών θα μας πει ο συντονιστής του σημερινού Masterclass, που είναι ένας από τους καλύτερους νέους σκηνοθέτες. Πέρσι είχαμε παρουσιάσει την ταινία του «Το κρέας», η οποία μάλιστα είχε κερδίσει 3 βραβεία. Είναι καθηγητής εδώ στο Πανεπιστήμιο. Υπάρχουν φοιτητές από το Απουθού. Οκ. Είναι καλός καθηγητής. Ναι, ωραία. Τι άλλο θα λέγατε. Αλλά είναι και παραγωγός μιας ταινίας που θα προβληθεί αύριο, το Life in a Bit της Αμέρισα Μπάστα. Οπότε υποδεχτείτε το Δημήτρη Νάκο. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Είναι μια εξαιρετική πρωτοβουλία του φεστιβάλ, του Αρέστη και όλης της ομάδας. Δεν έχει ξαναγίνει. Στην Ελλάδα καλά δεν ξέρουμε τι είναι όλο αυτό το κομμάτι που κάνουν τα παιδιά, ο Κρίς και ο Σωτήρης. Έχω τη χαρά να συνεργαστώ σε παραγωγές. Μάλιστα ήταν και στο κρέας σε μια σκηνή που ήταν πολύ ιδιαίτερη, που είχαμε δουλέψει μαζί με τα παιδιά. Έχουν την ομάδα Stunt Project. Είναι αυτό που ονομάζουμε Cascadeur, Stunts. Οργανώνουν επικίνδυνες σκηνές από φωτιές, από πάλες, από το να πέφτουν στα παράθυρα. Πράγματα τα οποία φαντάζουν επικίνδυνα και μπορούμε να δούμε πώς έχουν συμβεί. Είναι μια ομάδα η οποία δραστηριοποιείται τα τελευταία 15 χρόνια περίπου στην Ελλάδα. Έχουν πολλούς συνεργάτες, ανάλογα με τις ανάγκες της κάθε παραγωγής και το τι τους ζητά. Τους προσεγγίζουμε, τους εξηγούμε τι είναι αυτό το οποίο χρειαζόμαστε. Μπορεί να φαντάζει ως μια πολυτέλεια, ας πούμε, μια τέτοια κατάσταση και στις ταινίες, ειδικά στις ελληνικές, όπου η χρηματοδότηση, όπως ξέρετε, δεν είναι εξαιρετική, οπότε πάντα μπορεί να πιεζόμαστε. Παρ' όλα αυτά είναι εξαιρετικά απαραίτητη, γιατί μπορεί να μας βγάλει από πολύ μεγάλους μπελάδες που μπορούν να προκύψουν κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων ή ακόμα και σε πολύ πιο απλά πράγματα. Μια σκηνή πάλι, για παράδειγμα, που αν δεν έχει χορογραφηθεί σωστά από ανθρώπους ειδικούς που γνωρίζουν, μπορεί να φανεί αστείο, σαν να παίζουν, ας πούμε, 2 τύποι σφαλιάρες. Θα δώσω το μικρόφωνο στα παιδιά για να μας πούνε λίγο παραπάνω για την ομάδα τους, για την πορεία τους. Θα μας δείξουν διάφορες τεχνικές τις οποίες χρησιμοποιούν. Θα δούμε κάποια βίντεο και μετά θα έχουμε μισή ώρα για να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις που θα προκύψουν ή που θα θέλουμε να ρωτήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ που είστε. Ευχαριστούμε για εμείς. Ευχαριστούμε που... Σας δίνουμε το λόγο και περιμένουμε με ανυπομονησία τι θα μας πείτε και τι θα μας δείξετε. Ωραία. Γεια σας, εγώ είμαι ο Κρίς Ραντάνοφ, όπως είπαμε. Έχω το άγχος, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ. Νέα παιδιά οι περισσότεροι. Εγώ είμαι με καταγωγή από Βουλγαρία. Είμαι από το 2001 είμαι στην Ελλάδα. Είμαι ηθοποιός και τα τελευταία 15 χρόνια, πιο πολύ 16, είμαι και κασκαντέρ και τα τελευταία 10 χρόνια και stunt coordinator. Οπότε, σαν background έχω πολεμικές τέχνες, δηλαδή ήμουν παλαιστής, κάνω Krav Maga, kickbox, κάνω υπασία και διάφορα ακροβατικά. Όλο αυτό πρέπει να το κάνουμε πάντα για να κρατάμε το σώμα μας σε εγρήγορση. Έχω συνεργαστεί με αρκετές ξένες παραγωγές και ελληνικές και μάλιστα είναι πολλοί φίλοι σκηνοθέτες εδώ, Έλληνες, που έχω συνεργαστεί μαζί τους και μου έχουν δώσει την ευκαιρία να στήσουμε σκηνές, δράσεις κτλ. Έχω συνεργαστεί με Ιταλικές, με
αμερικάνικες, αγγλικές παραγωγές και πολλές άλλες. Τι άλλο να πω για μένα, τώρα αγχώνομαι, θα προχωρήσουμε μάλλον στα υπόλοιπα. Αφήνω και τον Σωτήρη να πει. Χαίρετε, γεια σας και από μένα. Ονομάζομαι Σωτήρης Κρανιώτης. Ευχαριστούμε το φεστιβάλ που μας κάλεσε. Είναι τιμή για μας να ερχόμαστε το 2025 και να μιλάμε για μια δουλειά η οποία υπάρχει στον κινηματογράφο, ας πούμε, κοντά από το 1900. Ναι, το 1900, δηλαδή από την εποχή του βουβού κινηματογράφου. Εμένα το δικό μου background, ασχολούμαι με τα stunts μετά από τη σχολή που παρακολούθησα και την ομάδα που συνεργάστηκα το 2009. Το background μου είναι οι πολεμικές τέχνες κυρίως, ο μηχανοκίνητος αθλητισμός, η αναρρίχηση και τα πιο βασικά είναι αυτά, τέλος πάντων. Συγγνώμη, και εγώ έχω λίγο άγχος. Και μέχρι τώρα οι συμμετοχές μας σε διεθνείς και ελληνικές παραγωγές νομίζω είναι κοντά στις 50, δεν ξέρω, κάτι... Εγώ εκεί δεν τα έχω μετρήσει. Οπότε είπαμε με τον Γκρίς, σαν πρώτη γνωριμία με το κλάδο μας και με την αγάπη μας και την ειδικότητά μας, μπορεί να στην πορεία του λόγου, ας πούμε, να εμβαθύνουμε πολύ και να μπούμε σε ένα τρυπάκι, να μιλάμε όλη την ώρα, ας πούμε, για αυτή τη δουλειά, γιατί μας αρέσει. Έχουμε διαλέξει ένα υλικό που θα θεωρούμε ότι θα καταλάβετε κι εσείς και θα κατανοήσετε καλύτερα τι χρειάζεται, ας πούμε, για να έχεις ένα καλό αποτέλεσμα με ασφάλεια και σωστό, αλλά να έχει και μια επαναληπτικότητα. Θα τα εξηγήσουμε αυτά τι είναι. Ναι, οπότε... Και αυτό και εγώ χαίρομαι, γιατί περισσότεροι είστε νέοι άνθρωποι, οπότε και σπουδάζετε το κινηματογράφο, οπότε είστε η γενιά που πλέον θα ξέρετε ποιο είναι το όφελος το να έχεις ένα stand team, ένα stand coordinator κτλ. Και ότι δεν τα κάνουμε μόνοι μας, γιατί υπήρχε και αυτό κάποτε παλιά στο ελληνικό κινηματογράφο, όπου τα κάνουν όλα τα κάνει ο ηθοποιός. Οπότε εμείς είμαστε εδώ και για να σας βοηθήσουμε να καταλάβετε ποια είναι η δουλειά μας και να είναι πιο εύκολο το να μας σκεφτείτε μετά το ότι σε ένα σενάριο, σε αυτή τη σκηνή χρειάζεται αυτό το team, αυτό το department και δεν τα κάνουμε μόνοι μας. Οπότε πάμε να δείξουμε ένα βιντεάκι το οποίο είναι από το βοβό κινηματογράφο. Θα με συγχωρέσετε αν κάνω κάποιες φορές λάθη στα ελληνικά, αλλά εντάξει, θα το συνηθίσουμε. Το βασικό είναι να με καταλαβαίνετε. Αυτό είναι το 1920. Είναι Buster Keaton, οπότε κάνει διάφορα κόλπα δικά του, δηλαδή αυτά είναι αυτοσχέδια τα περισσότερα. Ξεκάθαρα το background εδώ είναι το τσίρκο, έτσι. Είναι το τσίρκο. Του βοβού κινηματογράφου ήταν περισσότερο ηθοποιοί του τσίρκου. Και δηλαδή, όπως είναι ο Buster Keaton, ήταν και ο Harold Lloyd, ήταν και ο Chaplin, πολύ γνωστός. Οπότε μάλλον καλύτερα, δεν ξέρω αν σας ενοχλεί να μιλάω κι εγώ πάνω σε αυτή την ταινία. Δεν θα μου δίνετε εσείς σημασία, θα βλέπετε αυτά τα υπέροχα πράγματα που κάνει ο Buster Keaton. Οπότε είναι το ότι οι πρώτοι κασκαδέρ εμφανίστηκαν δηλαδή χρειάστηκε να υπάρχουν το 1903 ακόμα. Αλλά μάλλον θα αφήσω. Εδώ κάποια είναι από στούντιο, δηλαδή έχουν χρησιμοποιήσει και την προοπτική και το κομμάτι των κασκαντέρ. Εντάξει, ο δείχτης επικινδυνότητας τότε ήταν υπεραυξημένος, έτσι. Έχουν αλλάξει τα πράγματα. Δεν έχει καμία σχέση. Απλά
είναι σημαντικό να δούμε ποια ήταν η ανάγκη τότε, ας πούμε, να καλυφθεί ένα τέτοιο κενό στη μεγάλη οθόνη, που ήταν οι επικίνδυνες σκηνές στην ουσία. Και πιο πολύ νομίζω όλο αυτό προέρχεται από το ότι στο τσίρκο πάντα άρεσε ο κλόουν που έτρωγε τις σφαλιάρες, έπεφτε κτλ. Οπότε και είχε πολύ στο βούβο κινηματογράφο ιστορίες, ειδικά των κωμικών αυτών, ήταν όλα αυτά τα κόλπα. Εδώ ήταν ένα πάρα πολύ μελετημένο stunt, γιατί αν έκανε λίγο στην άκρη θα έπεφτε πάνω του ο τείχος. Ναι, και έλεγα το ότι από το 1903 υπήρχαν οι ανάγκες για τέτοιες σκηνές και τότε χρησιμοποιούσαν ανθρώπους που ήταν πιο θαραλέοι, ας πούμε, οι οποίοι κάποιοι ξέρανε που η Πασία ήταν με background ηθοποιών του τσίρκου κτλ. Ή απλά ήταν πολύ τολμηροί και τρελοί, μπορούμε να πούμε, και πολλές φορές καταλήγανε στο τραυματισμό. Υπήρχαν πάρα πολλοί τραυματισμοί. Αυτό είναι το 1920 μέχρι 1930 συνεχίζανε οι ηθοποιοί να κάνουν τα δικά τους τα κόλπα και χωρίς ασφάλεια και αυτοσχεδιαστικά, όπου εμφανίζεται η ανάγκη από πιο ειδικούς. Η πρώτη, ας πούμε, κασκαντέρ είναι κάπου το 1950 που εμφανίζονται τα πρώτα western. Οπότε εκεί χρειαζόταν οι εκτελεστές, ας πούμε, κασκαντέρ να είναι, να ξέρουν από υπασία, να ξέρουν να πέφτουν κτλ. Τότε αρχίζει και δημιουργούνται και διάφορα σωματεία των κασκαντέρ, που είναι υπό την αιγίδα της Ένωσης Ηθοποιών, ας πούμε, κινηματογράφου και τηλεόρασης. Και αρχίζει και μπαίνει λίγο πιο πολύ το θέμα της ασφάλειας σε τέτοιες σκηνές. Εδώ δεν έχει ασφάλεια, εδώ πιο πολύ είναι προοπτική. Δηλαδή είναι κλεμμένο εδώ με τα λιοντάρια κτλ. Οπότε τα σωματεία εμφανίζονται εκείνη την εποχή του 50, μάλιστα είναι και John Wayne με τα western κτλ. Και χρειαζόταν να υπάρχουν και οι stand-double, οι οποίοι ήταν άνθρωποι που ξέρανε να χειριστούν και άλογα και όπλα κτλ. Και μοιάζανε, δηλαδή το απαιτούμενο είναι να μοιάζει και με τον ηθοποιό. Αργότερα, δηλαδή μετά το 60 προς 80, αρχίζει μια νέα τροπή στο κομμάτι των stunts. Απλά θέλω να ρωτήσω, σας ενοχλεί που μιλάω πάνω στο τέτοιο? Ωραία, γιατί λέω να κερδίσω χρόνο κιόλας. Μετά το 60 με 80 αρχίζει και εμφανίζεται ένα καινούργιο είδος, εκτός από τα western, είναι το κυνηγητό με αυτοκίνητα. Δηλαδή είναι πιο έντονο, κυνηγητό με αυτοκίνητα, πυροβολισμοί, εκρήξεις, είναι James Bond κτλ. Το Bullet με τον McQueen και είναι όλο αυτό το κομμάτι. Και μετά από αρχίζουν και καινούργιες, πώς το λένε, καινοτομίες. Δηλαδή, βρίσκανε τρόπο το να τον πάρουν ένα αυτοκίνητο, την ταχύτητα, πώς να είναι προστατευμένο το αυτοκίνητο, τις πτώσεις από ύψος. Εμφανίζεται το γνωστό airbag, δηλαδή είναι μια φουσκωτή μαξιλάρα, όπου πέφτανε η κασκαντέρα από ύψος πάνω σε αυτή τη φουσκωτή μαξιλάρα, η οποία είναι σαν το μαξιλάρι της πυροσβεστικής. Ένα μπαλόνι είναι. Ένα μπαλόνι, ναι, το οποίο αδειάζει τον αέρα και σε βουτάει μέσα. Για να μην... Βέβαια με συγκεκριμένο τρόπο προσγείωσης πάνω του. Χαρτόκουτες, χρησιμοποιούσαν και χαρτόκουτες για να πέφτουν. Και το άλλο είναι και το harness, δηλαδή αυτά είναι είναι ένα γυλαίκο με ημάντες, που βοηθάει να τραβάμε τους ηθοποιούς, να κρέμονται κτλ. Όπου μετά αρχίζει και το πιο σύγχρονο το rigging. Οπότε μετά το 80 εμφανίζονται πλέον τα visual effects. Τα special effects υπήρχαν και από πριν. Όπου είναι το Terminator 2, όπου βλέπεις τα visual effects και τα λοιπά, I'll be back και τέτοια. Το Matrix, πολύ γνωστό με τα visual effects. Μετά προς το 2000, μετά το 2000 μάλλον, αρχίζουν και γίνονται πιο εξελιγμένα τα visual effects, οπότε είναι και πιο... οι κασκαντέρ βέβαια πάντα υπάρχουν,
ανεξαρτήτως τι θα εμφανιστεί, εμείς θα υπάρχουν κτλ. Οπότε συνδυάζεται ο Cascadeur με τα visual effects που είναι πιο εξελιγμένα και επίσης αρχίζουν πιο πολύ το stunt team και οι coordinator κτλ. Με μεγαλύτερη φαντασία να στείλουν σκηνές. Και δεν είναι τυχαίο που μιλάμε για πολλές δυνατές σκηνές, ας πούμε, το John Wick, που μάχονται κτλ. Που δεν υπάρχουν τα visual, αλλά βλέπεις όλο είναι physical κτλ. Είναι το Mad Max του 2015, που πάλι παρόλο που δεν χρησιμοποίησε τόσο πολύ visual effect. Και στο σήμερα, ότι είμαστε χαρούμενοι το ότι μετά από τόσα χρόνια στην Ακαδημία Κινηματογράφου στα Όσκαρ, πλέον από το 26 θα υπάρχει και βραβείο για καλύτερο stunt. Άντε και στα δικά μας. Ναι. Ωραία, αυτή είναι μια μικρή γρήγορη ιστορία πάνω στα stunts, δεν ξέρω κατά πόσο βοήθησα. Αλλά απλά σκεφτόμουν το εξής, το ότι υπάρχουν τόσα χρόνια. Στην Ελλάδα είμαστε τα τελευταία χρόνια που υπάρχουμε. Ξέχασα να πω, συγγνώμη. Πάλι θα κλέψω την... Υπήρχαν και στη Ρωσία οι Cascadeur. Δηλαδή, γιατί είπαμε για την Αμερική, υπήρχε και στη Σοβιετική Ένωση, όπου ο Στάλιν ο ίδιος του άρεσαν πάρα πολύ οι σκηνές που έχουν πολύ αληθοφάνεια, μαχητικές σκηνές κτλ. Όπου ο ήρωας του λαού και τα λοιπά, ο στρατιώτης πολεμάει τους φασίστες και τα λοιπά, και ήταν και αλήθεια και τα λοιπά, χρησιμοποιούσε ανθρώπους, όχι ο Στάλιν, ο κινηματογράφος ας πούμε, χρησιμοποιούσε ανθρώπους που είχαν το background το στρατιωτικό, background ηθοποιοί του τσίρκο και τα λοιπά. Η πασία στη Ρωσία είναι πολύ δεδομένο, τζιγκιτόφκα το λένε, που κάνουν μια ειδική υπασία ακροβατικής με τα άλογα. Οπότε είναι και το θωρηκτό Ποτιόμκιν, που και εκεί χρησιμοποιούσαν τέτοιους ανθρώπους, το Άιζενστάιν, σωστά το είπα, ναι. Γιατί έχω το άκουσα με τα ονόματα, ξεχνάω ονόματα, συγγνώμη. Αυτά, οπότε και το 1960, η διαφορά είναι το ότι το 1960 στην Σοβιετική Ένωση υπάρχει επίσημα το επάγγελμα του Cascadeur. Δηλαδή, αυτός εργάζεται ως Cascadeur και δημιουργούνται ομάδες Cascadeur στο στούντιο Mosfilm και Lenfilm, όπου λόγω γιατί η ασφάλεια προηγείται, είχαν τραυματιστεί αρκετοί ηθοποιοί, δηλαδή είχαν χάσει τη ζωή τους γνωστοί ηθοποιοί στη Ρωσία σε εκτέλεση κόλπα, δηλαδή ένας πολύ γνωστός, απλά τώρα εδώ ξέχασα το όνομά του, έγινε σε μια καταδίωξη με ένα αυτοκίνητο το οποίο ήταν κάμπριο, έφυγε και τούμπαρε το αυτοκίνητο. Σώθηκε ο Cascadeur που οδηγούσε, γιατί ήξερε να μαζευτεί, ο ηθοποιός δεν σώθηκε, δυστυχώς. Οπότε μετά δημιουργήθηκαν τα σωματεία και ομάδες και άρχιζαν να χρησιμοποιούν πιο πολύ τους stand-double. Αυτά. Ναι, ωραία. Ωραία ιστορικά. Τα είπα. Και λοιπόν τώρα, στο κομμάτι, ας πούμε, της υλοποίησης ενός project που έχει stunts, ένα σενάριο δηλαδή, το οποίο περιγράφει κάποιες σεκάνς, κάποιες σκηνές δράσεις. Εκεί λοιπόν η παραγωγή και ο σκηνοθέτης απευθύνεται σε έναν stunt coordinator, σε ένα συντονιστή δηλαδή των επικίνδυνων σκηνών, να αναλάβει την προετοιμασία, δηλαδή από το pre-production, από την παραγωγή ακόμα, να αναλάβει, να συντονίσει, να σχεδιάσει με έναν τρόπο τις κοινές δράσεις, να στελεχώσει τις ομάδες που απαιτούνται για να φέρουν σε πέρας αυτές οι κοινές δράσεις, με τον κόσμο δηλαδή που έχει τα expertise αυτά που χρειάζονται για να δουλέψουν πάνω σε μία σκηνή, δηλαδή τους Cascadeur, τους stunt performer. Θα κάνει breakdown το σενάριο δηλαδή, θα καταγράψει ποιες είναι οι ανάγκες των stunts, θα τις μεταφέρει στην παραγωγή, έχοντας σαν κύρια κριτήρια, έτσι, για μένα κάπως αδιαμφισβήτητα, ας πούμε, με έναν τρόπο, την ασφάλεια, το νούμερο 1, και το νούμερο 2, έτσι το βάζω εγώ, που είναι
μαζί, δεν πάει ένα-δύο, αλλά κάπως το ένα συνδέεται με το άλλο. Είναι η ασφάλεια και η αληθοφάνεια. Αυτό που λέμε, ας πούμε, η μαγεία. Το να φαίνεται κάτι, ότι συμβαίνει στα αλήθεια, ας πούμε. Ότι θα το δούμε στην οθόνη και ακόμα και στο γύρισμα και θα εντυπωσιαστούμε ακόμα και εμείς που το σχεδιάσαμε αυτό το πράγμα. Αυτό είναι οι δύο κύριοι λόγοι κατ' εμέ που ένας stand coordinator πρέπει να είναι στο pre-production ενός project και να συζητάει αυτές τις σκηνές πλέον με το σκηνοθέτη και με την παραγωγή από τα γενοφάσκια, ας πούμε, κάπως, μέχρι να φτάσουμε στις ημέρες του γυρίσματος. Γιατί θα έχουν ξεπεραστεί έτσι πάρα πολλά προβλήματα και θα έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου θα ξέρουμε όλο το συνεργείο τι πρόκειται να συμβεί τυχή τάδε μέρα γυρίσματος, την 25η μέρα γυρίσματος, ας πούμε, που έχουμε να κάνουμε την καταδίωξη με τα δύο αυτοκίνητα. Οπότε τι κάνει ο stand coordinator? Μπαίνει στην παραγωγή, μπαίνει στο κομμάτι της παραγωγής, παίρνει τα σενάρια, είναι σε άμεση συνεννόηση με τον σκηνοθέτη, τον πρώτο βοηθό σκηνοθέτη και την παραγωγή και αρχίζει λοιπόν και στείνει αυτές τις σκηνές και τις πλαισιώνει και τις τελεχώνει με έναν τρόπο πιο κοντά στο budget, θα έλεγα, κάπως τις μπατζετάρει με έναν τρόπο και βρίσκει τον κόσμο, το ανθρώπινο δυναμικό που θα τις πλαισιώσει για να το συντονίσει. Δηλαδή θα κρίνει κάπως το ζήτημα της ασφάλειας και θα στελεχώσει τις ομάδες που απαιτούνται, δηλαδή τους ανθρώπους που είναι καλοί στα fight, αυτοί που έχουν background πολεμικών τεχνών. Πόσους χρειάζεται, 5-10, ας πούμε. Έναν συντονιστή που μπορεί να φτιάχνει και να σχεδιάζει χορογραφίες, τον οποίον θα του δώσει τους κασκαντέρ, αυτούς οι οποίοι έχουν background πολεμικών τεχνών και θα αρχίσουν να φτιάχνουν χορογραφίες για να υπάρχει υλικό, ο κόσμος να προπονείται και να βλέπει ο σκηνοθέτης πράγματα που έχει γράψει στο σενάριό του για να φαντασιώνεται κάπως τη σκηνή του, ας πούμε, πώς θα είναι τελικά, να ζωντανεύουν τα πράγματα. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, οι κασκαντέρ και προπονούνται και μαθαίνουν το στυλ της μάχης που θα έχει το project, η ταινία. Μπορεί να είναι μια μάχη τελείως ρεαλιστική, αποδίδοντας έναν ρεαλισμό, ας πούμε, κοινωνικό και δείχνοντας μια σκηνή βία στο δρόμο. Ή μπορεί να είναι μια τελείως fiction, ας πούμε, με ανθρώπους να πετάνε και να αιωρούνται και να κάνουν τρελά πράγματα στον αέρα και να εκτοξεύονται άνθρωποι από εδώ και από εκεί, ας πούμε. Αυτό για να συμβεί χρειάζεται αυτός ο χρόνος, λοιπόν, να πλαισιωθεί από κόσμο για να αρχίζει να το στείνει και να το δουλεύει από πριν. Και το ζήτημα της ασφάλειας, λοιπόν, που είναι το κύριο, έρχεται και το καλύπτει αυτή η στελέχωση με αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή, δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι... τι θέλω να πω τώρα. Δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν σχέση με τον κινηματογράφο, δεν έχουν σχέση με τη δουλειά. Δηλαδή, δεν αρκεί να φέρουμε κάποιον ο οποίος είναι οδηγός αγώνων αυτοκινήτου και να το φέρουμε στο σετ σήμερα και να του πούμε πάρε το αυτοκίνητο και κάνε μου ένα U-turn εδώ πέρα δίπλα από την κάμερα σε 5 πόντους και σταμάτα ακριβώς αυτό το mark γιατί το focus είναι εκεί και θέλω να δω αυτό. Σας κοιτάει, λες και είσαι εξωγήινος, καλά θα κάνει ο άνθρωπος, αλλά δεν είναι ο τρόπος να σκεφτούμε Θέλει έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ξαναβρεθεί στο σετ, έχει ξανακάνει παρόμοια πράγματα με αυτοκίνητα, είναι εκπαιδευμένος πάνω σε αυτό και έτσι λύνει σε ένα πολύ σημαντικό ζήτημα ασφάλειας στο σετ. Και τώρα θα κλέψω από εδώ και το ίδιο ισχύει και για τις πολεμικές τέχνες, ας πούμε, γιατί είναι πολύ δεδομένο ότι πολλοί κάνουμε πολεμικές τέχνες, αλλά ένας άνθρωπος που κάνει απλά πολεμική τέχνη και δεν ξέρει από κινηματογράφο, όλες οι κινήσεις του είναι πολύ γρήγορες και μικρές. Και όταν το εξηγείς το ότι θα πρέπει να ανοίξεις παραπάνω χέρι για να το δει η κάμερα και σου λέει όχι, στο ρεαλιστικό δεν είναι έτσι και εκεί πρέπει να το εξηγήσεις, αν δεν έχει βρεθεί στο σετ, το ότι εμείς συνδυάζουμε το ρεαλισμό με την κάμερα. Δηλαδή, ναι, μεν κάνουμε ρεαλιστική κίνηση, αλλά πρέπει να είναι αρκετά πιο μεγάλη για να τη δει η κάμερα. Γιατί και ένας fighter είναι συνηθισμένος να μην δείχνει στον παρτενέρ το ότι θα τον χτυπήσει. Ενώ εμείς
Θέλουμε το ανάποδο, το ότι ο άλλος δεν είναι αντίπαλος, είναι παρτενέρ. Άρα θα πρέπει να του δείξεις το ότι έρχεται τώρα το χτύπημα. Αυτό, sorry. Ναι, όχι, μια χαρά. Δηλαδή, η δουλειά του stand coordinator είναι στην προπαραγωγή να σχεδιάσει με έναν τρόπο έτσι τις κοινές δράσεις, όπου θα διασφαλίσει αυτά τα δύο πράγματα. Και μετά, κατά την περίοδο των γυρισμάτων ή ας πούμε των προβών, ενδεχομένως, αν υπάρχει κάποια περίοδος που γίνονται εκτεταμένες πρόβες σε σκηνές τέτοιες, να συντονίζει τα επιμέρους διαφορετικά τμήματα που υπάγονται στην δουλειά του, που είναι τα stunts. Δηλαδή, να πούμε και τις κατηγορίες ότι είναι ο stand coordinator που είναι ο επικεφαλής των stunts, είναι αυτός που συντονίζει δηλαδή τις ομάδες των κασκαντέρ και τις ομάδες του συνεργείου που εμπλέκονται με τα stunts, π.χ. ας πούμε το camera department ή ας πούμε τα props ή το SFX σίγουρα. Δηλαδή με όλα αυτά τα συνεργεία πρέπει να είναι σε μία άμεση επαφή ο stand coordinator και να κάπως να βρίσκουν έναν τρόπο αυτό το πράγμα να υλοποιηθεί. Είναι μια ομαδική δουλειά, να υλοποιηθεί με ασφάλεια και ρεαλισμό. Και στο σετ πάντα κοιτάει να δει, τα έχει στήσει εννοείται από πριν, ξέρει τι πρόκειται να συμβεί, είναι σαν να λέμε το τρένο πάνω στις ράγες πλέον, γι' αυτόν θα έπρεπε. Και εκεί απλά κοιτάει να δει πώς θα έχει το καλύτερο αποτέλεσμα στην κάμερα και το σκηνοθέτη του και το φωτογράφο του, ας πούμε. Τι είναι αυτές οι μικροδιορθώσεις που θα κάνει για να δώσει αυτό το κάτι παραπάνω σαν αποτέλεσμα στην κάμερα και εννοείται να διασφαλίζει πάντα στο σετ την ασφάλεια των τεχνικών και των ηθοποιών. Ηθοποιών λογίζοντας και ως ηθοποιούς και τους κασκαντέρ, έτσι, γιατί είναι στην ίδια κατηγορία, δεν είναι κάτι διαφορετικό. Αυτό, δηλαδή, για έναν stand coordinator στο set είναι πολύ σημαντική η ασφάλεια του κόσμου του. Δηλαδή, ένα stand coordinator νιώθει, ας πούμε, ότι εφόσον έχει βάλει 5 stand performers να κάνουν μια επικίνδυνη, να πέσουν από μια σκάλα, είναι εκεί για αυτούς. Έχει τα μάτια του πάνω του, σε αυτόν που θα πέσει στη σκάλα 5 φορές, 10 φορές, με τον ίδιο τρόπο και δεν θα χτυπήσει και πάντα θα πρέπει να περιμένεις για αυτό το σημάδι που θα σου δώσει ο performer σου εκείνη τη στιγμή, ο συνάδελφός σου, ότι είμαι καλά, δεν έχω χτυπήσει, όλα καλά, πάμε για το επόμενο και μετά συνεχίζει το συνεργείο και πάει για το επόμενο. Αν δει ότι κάτι δεν λειτουργεί βάσει του σχεδίου και βάσει του πλάνου που είχε από πριν συναποφασιστεί με την παραγωγή, ας πούμε, οφείλει να κάπως να το μαζέψει και να το σταματήσει ώστε να προστατεύσει τον κόσμο, αν κρίνεται αυτό ότι διακυβεύεται εκείνη τη στιγμή, ή και το αποτέλεσμα δηλαδή του υλικού σε τελική ανάλυση. Δεν είναι μόνο δηλαδή ότι δεν θα χτυπήσει κάποιος για μας. Για μας μας ενδιαφέρει να βγαίνει και ένα αποτέλεσμα ωραίο, να μας αρέσει να το βλέπουμε, ας πούμε, και να είναι... Γιατί είναι ένα υλικό που θα μείνει για πάντα. Είναι μια ταινία που θα μείνει εκεί και θα υπάρχει, ας πούμε. Οπότε δίνουμε μια βάση επειδή θα μείνει για πάντα και θα το βλέπουμε στα επόμενα 50 χρόνια, ας πούμε. Ελπίζω, δεν ξέρω. Να είναι κάτι το οποίο θα λέμε, κοίτα, ωραίο, όπως βλέπουμε τώρα τον Buster Keaton, ας πούμε, και ακόμα το θαυμάζουμε, να είναι κάτι τέτοιο. Αυτές είναι οι κόκκινες γραμμές για έναν stand coordinator, ας πούμε. Και γι' αυτό εγώ θεωρώ σημαντικό να πρέπει να υπάρχει από πριν. Βέβαια, δεν είναι μόνος του, τα είπαμε αυτά. Δεν είναι ένας ο άνθρωπος. Assistant coordinator. Έχει έναν άνθρωπο που είναι δίπλα του συνέχεια, ας πούμε, και στην ουσία είναι το ίδιο σαν και αυτόν. Δεν έχει κάτι διαφορετικό. Απλά έχει άλλες αρμοδιότητες εκείνη την ώρα, αναλόγως και το μέγεθος του project. Μπορεί να τρέχει σε μία πρόβα που κάνουν οι ηθοποιοί, μία συγκεκριμένη χορογραφία, και να κοιτάει να δει ποια είναι η έκβαση της χορογραφίας την τάδε μέρα, ας πούμε, με τους stand performers εκεί και τον fight choreographer, γιατί αυτός μπορεί να είναι σε ένα τεχνικό ρεπεράζ για μια επόμενη σκηνή, μπορεί να είναι σε ένα συνεργείο αυτοκινήτων, ας πούμε, και να κοιτάει το αυτοκίνητο πρόκειται να τρακάρει αν έχουν μπει σωστά τα προστατευτικά, αν έχουν βγει τα ψυγεία, οι μπαταρίες, τα ντεπόζιτα. Είναι δηλαδή ένα επάγγελμα τύπου που πρέπει να έχεις μία γνώση λίγο απ' όλα, κάπως, για να μπορέσεις να το υπηρετήσεις και σωστά. να έχεις υπάρξει κασκαλιαρ stand, δηλαδή, για να μπορείς να... Ναι.
να το κάνεις. Συνήθως έτσι γίνεται. Δηλαδή, ξεκινάς από κάτω προς τα πάνω και όπως και ο assistant είναι και το δεξί χέρι του coordinator, μπορεί ο stand coordinator να είναι στην οθόνη και να βλέπει κτλ. Οπότε με το walkie-talkie επικοινωνεί με τον assistant, ο οποίος είναι με τους κασκαντέρ για να στήσει τα υπόλοιπα πράγματα. Ναι. Και μετά έρχονται οι performers, Οι performers και οι οι stand-double. Οι οποίοι αυτοί ωραίοι. είναι και οι άνθρωποι οι οποίοι μέσα από τη δουλειά τους πλέον, κακά τα ψέματα, είναι αυτοί που ο stand coordinator αντλεί, ας πούμε, την υπεραξία. Γιατί αν αυτοί είναι πολύ καλοί στο set και πολύ αποδοτικοί και τα κάνουν όλα με ασφάλεια, στο τέλος το καρπώνονται κάπως όλοι. Δηλαδή και αυτοί είναι παίρνουν τα φώτα της δημοσιότητας. Αυτή είναι, εδώ ήθελα να πω, είναι αόρατη, γιατί συνήθως βλέπεις ένας που κάνει γρήγορα μια τούμπα, μπουμ, ή έχει ντουμπλάρει, λες, πω τι γαμάτος που είναι αυτός ο ηθοποιός, και στην ουσία δεν ήταν ο ηθοποιός, ήταν ο double. Ναι. Αλλά θαυμάζουν τον άλλον, οπότε, αλλά αυτή η αόρατη είναι το βασικό κομμάτι για να γίνονται αυτές οι σκηνές. Να δούμε και λίγο... Να δούμε, ναι. Και εγώ θα συνεχίσω να λέω για το ναι, πιάσαμε το τέτοιο. Και το βασικό, ας πούμε, εκτός από του stunt performer, είναι ότι οι stunt double είναι πολλές φορές, πρέπει να ξέρουν και από υποκριτική, γιατί η δουλειά του είναι να είναι δίπλα στον ηθοποιό, χωρίς να τον ενοχλεί, εννοείται, να παρακολουθεί κάθε κίνησή του στο set και τα λοιπά, για να μπορεί στη σκηνή να κάνει τις ίδιες κινήσεις, να περπατάει με τον ίδιο τρόπο, να τον μελετάει. Οπότε πολλές φορές είναι είναι ηθοποιός. Δηλαδή τον ακολουθεί και δεν μπορείς να καταλάβεις, δεν πρέπει να καταλάβεις μάλλον τη διαφορά από τον ηθοποιό και τον double. Ναι, εδώ δείχνω εγώ μια φωτογραφία, δεν ξέρω αν παίζει. Ναι. Εδώ είναι ένα παράδειγμα, ας πούμε, ενός stand-double που είναι στο set, είναι εκεί για τον ηθοποιό του. Σχεδόν μοιάζει. Είναι πιο όμορφος. Και είναι εκεί στο set να κάνει αυτό που θα του πει ο σκηνοθέτης ή ο stand coordinator να κάνει, για να βοηθήσει τον ηθοποιό του, ας πούμε, να κάνει αυτό που ξέρει καλύτερα ή που πρέπει να κάνει στην πραγματικότητα, να παίξει το χαρακτήρα του, ας πούμε, χωρίς άγχος αν θα πρέπει να οδηγήσει ένα μηχανάκι το οποίο δεν πρέπει να ξέρει πόσο δουλεύει και γιατί, ή να τρέξει σε έναν δρόμο και να χτυπήσει έναν άνθρωπο, ξέρεις, επειδή βιάζεται. Γιατί εκείνη την ώρα πρέπει να συγκεντρωθεί, να παίξει το χαρακτήρα του καλύτερα, στο ρόλο του. Αλλά πολλές φορές, πάλι μπήκα εγώ. Καλά κάνεις. Πολλές φορές, ας πούμε, γιατί βοηθάει ο double, αν χρειάζεται σε μια παραγωγή πιο δυναμική κτλ. Και τι βοηθάει και τον ηθοποιό, γιατί στα κοντινά θα είναι ο ηθοποιός. Οπότε, πολλές φορές δεν χρειάζεται να εξηγείς κάτι στον ηθοποιό. Ο ηθοποιός βλέπει τον double, που έχει κάνει τη χορογραφία που θα παίξει τα γενικά, και δουλεύει κατευθείαν με αυτόν που τον ντουμπλάρει. Οπότε δεν χάνει χρόνο και είναι πιο safe το ότι ξέρω τη χορογραφία που θα πρέπει να κάνω. Αυτά. Να πούμε, διαχωρίζοντας λίγο τις ειδικότητες των συναδέλφων, είναι ο stand-double, ας πούμε, ένας άνθρωπος ο οποίος συνήθως ο ρόλος του είναι να κάνει μόνο αυτό, να ντουμπλάρει τον ηθοποιό του. Είναι λίγο σπάνιο να κάνει 2 ή 3 πράγματα. Συμβαίνει, αλλά σε μεγαλύτερες παραγωγές, ας πούμε, όσο είναι ο ηθοποιός στο set, είναι και ο stand-double. Υπάρχουν οι performer ή οι utility stunts, ή οι άνθρωποι, ας πούμε, οι οποίοι μπορεί να είναι καθημερινά στο set και να κάνουν λίγο απ' όλα. Να είναι stand-by εκεί και να παίρνουν ένα αυτοκίνητο, να το οδηγάνε για να στρίβουν στη γωνία, ή να πέφτουν από σκάλες, ή να τον σπρώχνει κάποιος και να πέφτει κάτω. Να κάνουν body stunts που λέμε εμείς, ας πούμε, που είναι πράγματα λίγο πιο έτσι, για ανθρώπους της δουλειάς μας, τα κάνουμε στο πόδι εκεί on the day, ας πούμε. Και μετά είναι ένας άλλος πλανήτης, για μένα, είναι οι άνθρωποι που ασχολούνται με τα wire stunts, με τα rigging, ας πούμε, με οτιδήποτε έχει να κάνει με ανάρτηση ανθρώπων από σχοινιά. Οι άνθρωποι πετάνε στο χώρο, σε όλους τους άξονες, στον κάθετο, στον οριζόντιο,
τους τραβάμε με άλλοι άνθρωποι, τους τραβάνε μηχανήματα υποπίεση. Γενικά είναι ένας άλλος πλανήτης αυτός. Και μήπως να τους δείξουμε αυτό που είχαμε από το τέτοιο. Ποιο? Το previous που είχαμε για το House of David, που έχουμε εκεί πολύ ωραία. Ναι, υπάρχει εκεί, για να καταλάβουμε, ας πούμε, Αυτό να καταλάβουμε τι μπορεί να είναι αυτό. Ένα... Και θα προσπαθήσω Οπότε, να πω και... σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, το rigging μας έχει βοηθήσει πάρα πολύ και στο να πετάνε. Μην ξεχνάτε, οι Κινέζοι παλιά, Τίγρης και Ντράκος, πέταγε από το ένα, το οποίο είναι ναι μεν εξωπραγματικό, αλλά είναι τόσο λυρικό. Το οποίο έχει πλάκα και είναι ωραίο. Εμένα μου αρέσει ότι πολλές φορές και στο κομμάτι του Κασκαντέρ μπορεί να μην ψάχνεις ακριβώς το ρεαλισμό, αλλά να ψάξεις την ποίηση που έχει μέσα. Λοιπόν, κάπως έτσι, ας πούμε, ήταν η τελική λήψη. Δηλαδή, είναι ένας γίγαντας, ας πούμε, που παίρνει έναν άνθρωπο, τον σηκώνει στον αέρα, τον ρίχνει κάτω, τον κλωτσάει και αυτός εξεβελονίζεται 7 μέτρα μακριά, ας πούμε. Σέρνεται στο έδαφος 7 μέτρα μακριά. Δεν γινόταν να έχουμε τον ηθοποιό μας, ας πούμε, να του βρούμε τον πιο ελαφρύ άνθρωπο και να του πούμε κράτα τον έτσι γιατί είσαι πολύ δυνατός. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Οπότε η λύση ήταν μία, ας πούμε, να χρησιμοποιήσουμε σκοινιά για να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Στο σετ. Αυτό ήταν ένα ντεκόρ μεγάλο, ένα σετ, πάρα πολύ ωραίο. Και εκεί η δουλειά μας ήταν να το προετοιμάσουμε αυτό πολλές μέρες πριν τελική μέρα του γυρίσματος, για να δούμε αν τελικά δουλεύει, ποιες είναι οι δυσκολίες που θα αντιμετωπίσει ο φωτογράφος για να μπορέσει να το τραβήξει, ο σκηνοθέτης, είναι αυτό που θέλει, δεν είναι, πώς θα τον καλύπτει. Γιατί για μας είναι στοίχημα εκείνη την ώρα που διαβάζουμε το σενάριο και τη σκηνή να μπορέσουμε να το κάνουμε πραγματικότητα. Αν δεν μπορούμε να το κάνουμε πραγματικότητα, είναι δηλαδή ήττα για μας. Οπότε προσπαθούμε πάση θυσία αυτό το πράγμα να γίνει. Οπότε πρόβες, δοκιμές, στην αρχή με σάκους, να δούμε πόσο μακριά μπορούμε να τραβήξουμε το σάκο, τι rigging system θα σκεφτούμε, πώς θα περάσουμε τα σκοινιά μας. Και αυτή η δουλειά έχει ακόμα και τη δημιουργία μιας μηχανής από το μηδέν. Έτσι. Δηλαδή τώρα γι' αυτό δημιουργήσαμε με ένα μηχάνημα από το μηδέν για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό. Δεν είναι ότι είναι συνεργασία μηχανήματος και ανθρώπων ταυτόχρονα. Δηλαδή τον άνθρωπο ψηλά τον σηκώνουν άνθρωποι από ένα άλλο σημείο και όταν ο άνθρωπος πέφτει τον τραβάει ένα μηχάνημα. Που αυτό, επειδή είναι ένα κλειστό σετ περιμετρικά και όλο είναι ωφέλιμο μέσα, ας πούμε, οι τεχνικοί βρίσκονται όλοι έξω από το σετ. Οπότε είναι δύσκολο να το συντονίσεις το timing αυτό το πράγμα. Δηλαδή να συγχρονίσεις το πότε θα σηκωθεί όταν ο ηθοποιός θα κάνει την κίνησή του να τον σηκώσει, πότε θα τραβήξουν αυτοί για να τον σηκώσουν, να φαίνεται ότι όντως σηκώνεται. Πότε θα τον αφήσουν αυτοί όταν ο ηθοποιός κάνει ότι το ρίχνει, πρέπει να τον αφήσουν. Και με το που τον αφήσουν, πρέπει το μηχάνημα που το χειρίζονται πάλι οι άνθρωποι να πάρει το cue πότε αυτός θα κλωτσίσει για να τον τραβήξουν του the spot όμως, όχι λίγο πριν ή λίγο μετά, γιατί φαίνεται αυτό το κενό. Και το πρεβίζ, ας πούμε, αυτής της σκηνής ήταν κάπως έτσι. Στην αρχή, σε ένα χώρο προπονήσεων, ας πούμε. Ασφαλές περιβάλλον. Ναι, που κάπως το δοκιμάζαμε και το κάναμε μέρα με τη μέρα για να το φέρουμε σε ένα καλό αποτέλεσμα, μέχρι που τελικά, εφόσον γινόταν στο ασφαλές περιβάλλον που είναι το γυμναστήριό μας ή ένα χώρο που έχουμε προσαρμόσει για αυτές τις συνθήκες, το πάμε πλέον στο σετ και το δοκιμάζουμε εκεί για άλλες μέρες, όσες είναι, ξέρω εγώ, value for money, ας πούμε, για την παραγωγή. 2-3 μέρες εκεί στο σετ. Και πλέον είμαστε έτοιμοι, έτσι. Και πλέον εμείς και οι riggers και οι performers και ο stand coordinator και ο assistant, εκείνη την ημέρα του γυρίσματος είναι χαλαροί. Πάνε, πίνουν λίγο καφέ, περιμένουν, δεν έχουν το άγχος, γιατί το έχουν πλέον σε βίντεο, το έχουν δείξει σε όλο το συνεργείο ότι έτσι θα είναι.
Το έχει σφραγίσει ο σκηνοθέτης ότι θα το κάνω αυτό. Βλέπει τις θέσεις της κάμεράς του, αν του δουλεύουν, δεν του δουλεύουν, θα κάνει κάποια αλλαγή, ας πούμε. Οπότε όλοι ξέρουμε τι κάνουμε. Όλοι ξέρουν τι κάνουν εκείνη την ημέρα. Δεν υπάρχει δικαιολογία. Δεν ήξερα γιατί έβαλα εδώ την τέντα μου, ας πούμε, ή δεν ξέρω εγώ τι. Και κάπως αυτή είναι η φύση της δουλειάς. Και σε αυτό το κομμάτι, για να τον τραβάμε, είναι και όλος ο εξοπλισμός του που έχουμε, που είναι κρυμμένος από κάτω, και εδώ συνεργαζόμαστε με τους εννηματολόγους, γιατί είναι από κάτω ένα γυλαίκο με ημάντες, όπου υπάρχει θηλές που πιάνεις σε διαφορετικά σημεία το σκηνή. Αυτό το γυλαίκο, γιατί δεν είναι ένας απλός ημάντας, γιατί οι απλοί ημάντες δεν σφίγγουν το σώμα και μπορεί να σε τραυματίσει. Δηλαδή, κάποιες φορές που χρησιμοποιούν οι μάντες για κρέμασμα και σε τραβάνε, επειδή δεν είναι πάνω στο σώμα, μπορεί να σπάσουν κάνα κοκαλάκι και τα λοιπά, να το τραυματίσουν, ή να μελανίες και τα λοιπά, γιατί είναι χαλαρά. Οπότε εδώ πάντα έχουμε συζητήσει και από πριν με το ενδυματολογικό το ότι θα τρυπήσουμε το ρούχο. Και πολλές φορές για τέτοιες σκηνές έχουμε από πριν ένα δεύτερο ρούχο, το οποίο το έχουμε τρυπήσει και το χρησιμοποιούμε για να κάνουμε το rigging. Εκτός από το rigging είναι τα fighting, που είναι πολύ... Παντού τα βλέπεις, από ένα απλό χαστούκι, από ένα απλό σπρώξιμο, μέχρι τα πιο περίπλοκα κτλ. Με όπλα, χωρίς όπλα, εποχής. Εδώ πρέπει να ξέρεις το σενάριο, τι λέει, αν είναι εποχής, αν είναι σύγχρονο, αν είναι σώμα με σώμα κτλ. Εκτός από το fighting, είναι και τα fire stunts, τα οποία είναι ωραία. Ζεσταίνεσαι. Τα fire stunts είναι, βάζεις φωτιά πάνω σου και δημιουργείς την εικόνα μιας κινούμενη, φλεγόμενη λαμπάδα. Ας πούμε, οπότε, αλλά εκτός από αυτό το fire stunts που μπορεί να είναι πάνω στη φωτιά, fire stunts είναι και αν πας να σβήσεις κάποιον που φλέγεται, αν είσαι κοντά σε φωτιά, σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Εκεί δεν μπορούν να είναι απλοί άνθρωποι σε αυτό το κομμάτι, γιατί ποτέ δεν ξέρεις, η φωτιά είναι περίεργο πράγμα, δηλαδή δεν έχει συμπεριφορά κανονική, ανάλογα αν θα μπει αέρας, δηλαδή αν θα φυσήξει από κάπου, αν θα έχει οξυγόνο ή όχι, αυτή ή μεγαλώνει ή μικραίνει. Οπότε πάντα εκεί είναι η κασκαντέρ, όπου εκτός από τον άνθρωπο που θα πάρει τη φωτιά με ειδικά προστατευτικά καλυμμένα τζέλ ή προστατευτικά ρούχα, πάντα όμως περνάει η θερμότητα, γιατί κάποιοι μπερδεύονται, λέει «Α, εντάξει, δεν είναι τίποτα». Δεν νιώθει τίποτα από κάτω, η θερμότητα περνάει, απλά ξέρεις τα όρια σου και πρέπει να είσαι και ψυχολογικά, να ξέρεις μέχρι πού είναι και να μην πανικοβληθείς. Δίνουμε πάντα πολύ συγκεκριμένα σημάδια, πώς δίνω το OK να με ανάψουνε, πού κινούμε, πού θα πέσω και πώς θα δώσω το σημάδι για να με σβήσουν. Ο coordinator μαζί με το... Έχουμε πάντα και safety ομάδα, με πυροσβεστήρες, με όλα τα απαραίτητα νερά κτλ. Τα μάτια όλων είναι πάνω στον κασκαντέρ, όταν παίρνει φωτιά ο ίδιος, ας πούμε. Αν δούνε από κάπου να έχει άλλη συμπεριφορά η φωτιά, δηλαδή έχει περάσει μέσα από τα ρούχα ή κινείται με περίεργο τρόπο που δεν έχουν συμφωνήσει, μπαίνουν κατευθείαν μέσα και το σβήνουν. Δεν περιμένουν τον σκηνοθέτη να πει μισό άλλο λίγο να πιάσω το πλάνο. Δεν υπάρχει. Είναι η ασφάλεια. Μπαίνουν και τον σβήνουν. Αν ο ίδιος ο performer νιώσει ότι έχει περάσει η φωτιά και τον καίει, αλλά δεν έχει φτάσει στο σημείο που πρέπει να φτάσει, πέφτει εκεί που είναι και δίνει το σήμα να μπαίνουν να το σβήνουν. Ναι. Δεν κρατάει, δηλαδή εδώ δεν είναι μαγιά. Ας κρατήσω και καώ μέχρι να φτάσω εκεί που είναι να φτάσουμε. Κινηματογράφος είναι, θα το ξανακάνουμε. Δεν τρελνόμαστε. Ωραία, να δείξω ένα σχετικό, Μπράβο. Και να πούμε πάνω σε αυτό. Μισό λεπτάκι να μας δώσει ο Νίκος, ο φίλος μας, να... Μισό λεπτό. Ωραία, Νίκο. Πάμε. Εδώ όλοι είναι κασκαντέρ που παίζουν σε αυτή τη σκηνή. Ανεξαρτήτως αν είναι κοντά τους ή πιο μπροστά δεν είναι, είναι πιο τέτοιο. Αλλά εδώ που είναι στη φωτιά όλοι είναι κασκαντέρ. Και εδώ είναι συνεργασία με το
SFX. Μπουμ. Βγήκε η φωτιά. Εδώ έχουμε συμφωνήσει ότι θα πέσει κάτω, οπότε δεν τρελαινόμαστε. Έχουμε συμφωνήσει ότι θα κουμπίσει για να πάρει φωτιά η κουρτίνα και μετά θα εξαφανιστεί πίσω για να μπορούμε να το σβήσουμε. Ναι, έχει πάει πίσω από το σετ ο κασκαντέρ για να σβηστεί και να συνεχιστεί η σκηνή. Ναι, δεν ξέρω πώς μεταφέρθηκε. Να τονίσουμε κιόλας ότι είναι πολύ συγκεκριμένη. Το μικρόφωνο δεν ξέρω. Να τονίσουμε ότι είναι πολύ συγκεκριμένη η χορογραφία που πρέπει να γίνει λοιπόν κατά τη διάρκεια της πρόβας, όπου γίνεται χωρίς τη φωτιά προφανώς, όπου δίνουμε συγκεκριμένα Q, 1, 2, πρώτα πέφτεις, μετά πάει στην κουρτίνα. Πρέπει να το ξέρει ο οπερατέρ. Πρέπει να υπάρχει μια πρόβα, να υπάρχει ένας συντονισμός πολύ συγκεκριμένος. Ναι, αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν πέρασε η αίσθηση, ας πούμε. Ο άνθρωπος παίρνει πραγματικά φωτιά, παιδιά. Έτσι είναι, δηλαδή, η αληθινή φωτιά είναι αυτή που καίει, είναι αυτή που ανεβάζει η θερμοκρασία, κάποια στιγμή θα φτάσει στους 300. Είναι μια κανονική φωτιά πάνω στο σώμα ενός ανθρώπου. Δηλαδή, έτσι πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, γενικά. Και όταν το ζητάμε, αν θα το ζητήσουμε, δεν ξέρω αν έχουμε αυριανούς σκηνοθέτες εδώ πέρα, το εύχομαι δηλαδή, θα πρέπει αυτό να έχουμε στο μυαλό μας, ότι είναι μια πραγματική φωτιά σε έναν άνθρωπο. Όπως πολύ σωστά είπε ο Δημήτρης, αυτό δεν έρχεται κατά πέτηση, ας πούμε, μία μέρα στο γύρισμα και ερχόμαστε εμείς που ξέρουμε και έλα να το κάνουμε και το κάνουμε. Έχουν γίνει πρώτα απ' όλα δοκιμές των ρούχων. Είναι μεγάλος αγώνας να βρεθούν τα ρούχα και να κλειδώσουν τα ρούχα και να έχουμε ένα αντίγραφο ρούχων 3-4 κομματιών, ας πούμε. Και θα δείξω ένα άλλο βίντεο μετά που θα καταλάβουμε το πρόβλημα του ρούχου ποιο είναι. Είναι η δοκιμή των υλικών μας, τα υλικά που χρησιμοποιούμε εμείς για την προστασία μας. Αυτά είναι τα ρούχα, το κοστούμι βεβαίως που πρέπει να φαίνεται. Εδώ είναι ένας μάγειρας που έγινε μια έκρηξη, ας πούμε, στην κουζίνα και βγαίνει με τη στολή του μάγειρα. Οπότε θα έπρεπε να είναι συγκεκριμένη η στολή του μάγειρα. Είναι τα ρούχα που φοράει από μέσα ο κασκαντέρ, ας πούμε, τα οποία έχουν τη δικιά τους πιστοποίηση για αυτό το πράγμα. Πάντα πρέπει να είναι εν ενεργεία πιστοποιημένα αυτά τα ρούχα, να έχουν δοκιμαστεί. Και το επιβραδυντικό υλικό που χρησιμοποιούμε εμείς, ακόμα και το υλικό ανάφλεξης, δοκιμάζεται πριν πάει στο γύρισμα και χρησιμοποιούμε αυτή την παρτίδα, γιατί ξέρουμε ότι αυτή η παρτίδα είναι ασφαλής, μας δίνει αυτό το χρόνο φωτιάς, αυτόν που ζητάμε δηλαδή, για το πλάνο, και με αυτήν πηγαίνουμε και όταν είμαστε στο σετ, όπως πολύ σωστά είπε ο Δημήτρης, γίνεται μια ξερή πρόβα, δηλαδή μια απλή έτσι, walk-through που λέμε, έτσι, ο κασκαντέρ το περπατάει και δείχνει στο συνεργείο πού θα κινηθεί φλεγόμενος, ας πούμε, όταν θα βάλει φωτιά. Και έτσι συντονίζεται το συνεργείο, δηλαδή ξέρουμε ποιος είναι ο χρόνος που θα κρατήσει αυτό το πλάνο, πόσο ωφέλιμο θα έχει ο σκηνοθέτης του, θα του φτάνει, θα θέλει λίγο παραπάνω, δεν θα θέλει. Τι κάνουν οι υπόλοιποι, πού θα βρίσκεται ο γκριπ, ας πούμε, πού θα βρίσκεται ο ηχολήπτης, πού θα βρίσκεται το κάθε ένα άτομο του συνεργείου όταν θα συμβαίνει αυτό, πού θα καταλήξει αυτός για την ασφάλειά του για να σβήσουμε τη φωτιά. Όλα αυτά είναι από πριν μαρκαρισμένα, συμφωνημένα, περπατημένα δεκάδες φορές, ας πούμε, μέχρι να φτάσουμε στο σημείο να βάλει φωτιά τελικά. Το οποίο εκεί πρέπει όλοι πλέον να λειτουργούμε σαν ορχήστρα. Αυτά. Πλάτιασα. Ναι. Αυτό που λέμε ότι είναι, χρειάζεται, πάλι το αναφέρω γιατί είναι, κάποιοι θα ασχοληθείτε με τον κινηματογράφο κτλ. Το ότι τα ρούχα πρέπει να δούμε τι υλικό είναι. Τα νάιλον ρούχα λιώνουν πάρα πολύ γρήγορα. Πρώτα δεν μπορεί να κρατήσει τη φωτιά. Δεύτερον, φαίνονται μετά τα προστατευτικά του κασκαντέρ κτλ. Για να έχουμε διάρκεια είναι βαμβακερά. Οπότε πάντα απαιτούμε και είναι καλό όταν υπάρχουν τέτοιες σκήνες να ξέρουν και από το ενδυματολογικό αυτός θα πάρει φωτιά. Άρα σκέφτομαι το ότι αν έχω αποφασίσει να φορέσει κάτι ο χαρακτήρας, μήπως υπάρχει κάτι σε βαμβακερό για αυτή τη σκηνή να κυκλοφορεί με κάτι τέτοιο. Και όπως πολύ σωστά είπε ο Κρίς, εδώ αντιμετωπίσαμε αυτό το πρόβλημα ακριβώς. Γιατί ο σκηνοθέτης ήθελε εδώ μία μούμια, ας πούμε, να καίγεται. Δυσκολευτήκαμε πολύ να βρούμε υλικό το οποίο να πληρεί τις προδιαγραφές
του κουστούμιου για να μπορέσει να είναι ασφαλής ο performer, να κάνει αυτή τη σκηνή, ας πούμε. Παρ' όλα αυτά, τα καταφέραμε. Βέβαια, είναι κάτι το οποίο κράτησε πολύ λίγο από ό,τι βλέπουμε. Αλλά μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα, οι μέρες πριν ήταν, δηλαδή, από το πρωί μέχρι το βράδυ ψάχναμε να βρούμε, δοκιμάζαμε ρούχα, υλικά, καίγαμε πατέντες, δοκιμές, για να φτάσουμε να το κάνουμε τελικά. Δεν είναι εύκολη, δηλαδή, θέλω να πω, και δεν πρέπει να είναι εύκολη η απόφαση να φτάσεις στο σημείο να βάλεις μπροστά από την κάμερα έναν άνθρωπο και να του βάλεις φωτιά. Πρέπει όλα να είναι, ας πούμε, προγραμματισμένα. Το οποίο, έτσι, αν και θα είναι και μετά η ερωτήση, αλλά επειδή τώρα μου έρχεται και εμένα σε σχέση με αυτό που είδαμε, πόσες φορές μπορεί να γίνει αυτό που είδαμε τώρα στη λήψη? Το συγκεκριμένο, λόγω της ιδιαιτερότητας του κουστούμιου, έπρεπε και θα το συναντήσουμε σε πολλά γυρίσματα αυτό. Να μην μπορούμε, και λόγω budget, ας πούμε, και λόγω δυνατότητας, να έχουμε δεύτερη λήψη σε κάτι. Αυτό δεν μπορούσαμε να έχουμε δεύτερη λήψη. Οπότε, γκρουπάραμε τα πλάνα με έναν τρόπο να κάνουμε λίγο πιο insert shots, ας πούμε, πιο τοπικά, να ξεκινήσει φωτιά λίγο από το πόδι, να πάμε να κόψουμε σε κάτι άλλο, να συνεχίσει να βάλουμε λίγο φωτιά παραπάνω. Δηλαδή, βάζαμε λίγο φωτιά, τη σβήναμε, βάζαμε λίγο παραπάνω, τη σβήναμε, μέχρι να κάνουμε το γενικό, που στα γενικά πλάνα είναι εκεί που πολύ χρειάζονται. Αλλά λόγω κουστούμιου ήταν 2 φορές έγινε. Μετά τη φωτιά είχαμε 3. Με την έννοια, επειδή ήταν βαμβακερά τα ρούχα, οπότε μπορούσαμε να ξαναβάζουμε υλικό πάνω. Αλλά έχει μια άλλη ιδιαιτερότητα, το ότι στο σετ δεν μπορείς να έχεις ένα ψυγείο, γιατί πάντα πρέπει να είναι δροσερός ο performer, που βάζει ειδικά ρούχα με τζέλ και τα λοιπά. Οπότε, γιατί και εγώ έκανα σε αυτό μια φωτιά και τα λοιπά, μετά από την τρίτη λήψη αρχίζει και το δροσερό αλλάζει τη θερμοκρασία, το τζέλ που έχεις από κάτω. Ή θα πρέπει να ξαναπάρεις καινούργια ρούχα κρύα που δεν υπάρχουν, γιατί δεν υπάρχει ψυγείο στο σετ μεγάλο για να τα έχουμε βουτυγμένα μέσα. Οπότε το πολύ πολύ, αν έχουμε αποφασίσει το ότι όλη μέρα θα καιγόμαστε, μπορεί να έχουμε φέρει και ένα δεύτερο, σετ, να αλλάξεις γρήγορα και τα λοιπά, να μπεις. Αυτά. Οπότε είναι αναλόγως, μπορούμε να κάνουμε και παραπάνω τέτοια, αλλά είναι αναλόγως από το υλικό που θα έχουμε τα ρούχα, κατά πόσο θα έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε παραπάνω σεταρισμένα προστατευτικά τζέλ και ρούχα προστατευτικά κτλ. Ναι. Και να περάσουμε μετά στο κομμάτι των fights, ας πούμε. Τι είναι το stand fight. Τι είναι αυτές οι χορογραφίες μάχης που λέμε, οι σκηνές βίας. Εδώ, ας πούμε, μέχρι να το τέτοιο, έχει σημασία το ότι πάντα παίζουμε στο fighting και τα λοιπά, όταν παίζουμε, είναι με props. Δηλαδή, δεν θα παίξουμε με πραγματικά σπαθιά, δεν θα παίξουμε με πραγματικά μαχαίρια, δεν θα παίξουμε με πραγματικό σφυρί. Πάντα εκεί συνεργαζόμαστε με τους art department, με τους special effects που θα φτιάξουν ειδικά εργαλεία για να μπορεί να φτιάξουμε, ας πούμε, μια ωραία χορογραφία που μπορεί να είναι χτύπημα με σφυρί, να τον κλωτσίσει να φύγει από την πόρτα ωραία κτλ. Οπότε όλα αυτά είναι προετοιμασμένα, δεν είναι πραγματική πόρτα που θα περάσει από εκεί. Οπότε, ναι, για να δούμε. Μια ιδέα, ας πούμε, από το τι είναι το stand fight είναι, και θα δείξω μια δουλειά, η οποία θα δείξω πάλι το previs της δουλειάς, και μετά θα δούμε την τελική σκηνή κάπως, για να καταλάβουμε, ας πούμε, και θα προσπαθήσω να περιγράψω τη δουλειά που έγινε πριν. Έχει λίγο ήχο. Εδώ πάλι είμαστε στο location που θα γυριστεί η σκηνή.
Και είναι μόνο δουλειά για τους κασκαντέρ αυτοί. Είναι όλοι οι κασκαντέρ εκεί πέρα, όλη τη μέρα. Δοκιμάζουν πράγματα, δοκιμάζουμε τις χορογραφίες, δοκιμάζουμε αν αυτό που έχουμε σαν ιδέα, ας πούμε, μπορεί να λειτουργήσει, δουλεύει, θέλει διορθώσεις, δεν μας αρέσει. Και εφόσον είμαστε ικανοποιημένοι με αυτό που έχουμε σκεφτεί, μετά το κινηματογραφούμε μόνοι μας και το κάνουμε ένα editing, ας πούμε, με βάση τις οδηγίες του σκηνοθέτη και του φωτογράφου, να είναι κοντά με τις οδηγίες του, και το παρουσιάζουμε. Εδώ, ας πούμε, ήταν μια ωραία τεχνική, πώς γλιτώσαμε την πτώση από τον μπαλκόνι για αυτόν τον άνθρωπο που δείξαμε πριν. Και εδώ φαίνεται και πάρα πολύ, πάντα οι performers, όποιοι είναι οι κασκαντέρ, έχουν προστατευτικά και μάλιστα είναι προσωπικά όλων τα προστατευτικά σώματος. Δηλαδή τέτοιες σκηνές δεν τις κάνεις χωρίς προστατευτικό, γιατί θα πρέπει να πέσεις 10 φορές. Οπότε, αν το κάνεις χωρίς, θα παίξεις 2. Μετά θα αρχίσεις και θα ξαπλώνεις, δεν θα πέφτεις. Εδώ λοιπόν ήταν για μας μία πρόκληση, γιατί πάντα είναι πρόκληση όταν έρχεται ο σκηνοθέτης, σε μένα δηλαδή, δεν ξέρω αν είναι κοινό σε όλους, και ζητάει μονοπλάνα. Ναι. Έτσι ήταν εδώ. Ήθελε να φαίνεται στο edit για ένα μονοπλάνο. Δεν είναι φυσικά μονοπλάνο. Έχει μονταριστεί να φαίνεται σαν μονοπλάνο, αλλά έπρεπε να το προσεγγίσουμε σαν μονοπλάνο. Έχει τεχνικές, ας πούμε, που λίγο πολύ είναι γνωστές, ας πούμε, πώς μπορείς να το κάνεις αυτό. Αλλά για μας είναι μια πρόκληση αυτό, πάντα είναι μια πρόκληση, να μην υπάρχουν πολλά cuts και να είναι όλο σε ένα μονοπλάνο. Προϋποθέτει βέβαια πολλή δουλειά, πολλή προετοιμασία, πολλή εκπαίδευση των ηθοποιών και των κασκαντέρ. Είναι δηλαδή, στο κομμάτι του budget είναι λίγο κοστοβόρο, ας πούμε. Βέβαια διασφαλίζει πολλά. Αυτή ήταν το πρεβίζ μας, ας πούμε. Μας πήρε 5 μέρες να το προετοιμάσουμε και να το φτάσουμε σε αυτό το σημείο που το τραβήξαμε σαν πρεβίζ, ας πούμε. Και μετά χρειαστήκαν, αν θυμάμαι καλά, 2 μέρες γυρίσματος. Ναι, γιατί είναι και εμείς το πρεβίζ γυρίζουμε με πιο μικρή κάμερα. Ενώ στο set είσαι με μεγαλύτερο όγκο, ας πούμε, και τα λοιπά. Οπότε θα πρέπει να συγχρονιστεί ο κάμερμαν και όλο αυτό με μια μεγαλύτερη κάμερα να κινείται. Και καταλαβαίνετε ότι αν δεν υπήρχε αυτή η εβδομάδα προετοιμασίας αυτού του πράγματος, δεν θα γινότανε και δεν θα γινότανε και σε 2 μέρες, έτσι. Οπότε όλα λειτουργούσαν ρολόι τη μέρα του γυρισμάτων. Τις ημέρες των γυρισμάτων, μάλλον. Ωραία. Και να δείξουμε και κάτι από αυτοκίνητα. Τα αυτοκίνητα που είναι το άλλο κομμάτι από το κομμάτι των κασκαντέρ είναι τα αυτοκίνητα. Αυτοκίνητα, μηχανές. Ναι, τώρα τι θα δείξω εδώ, θα δείξουμε αυτό. Δεν πειράζει, δεν έχει τρακαρίσματα αυτό, αλλά εντάξει, μπορούμε να δείξουμε κάτι. Αυτό είναι, θα δούμε δηλαδή τώρα η λήψη είναι από το monitor εκείνη την ώρα. Αυτό που βλέπουμε αυτή τη στιγμή δεν είναι τελική λήψη. Δεν μιλήσαμε λίγο για τη μεθοδολογία. Όταν πάμε στο set, λοιπόν, τα έχουμε προετοιμάσει όλα, τα έχουμε δουλέψει, τα έχουμε προβάρει, τα έχουμε δοκιμάσει. Πάμε όμως στο set και εκεί υπάρχει ένα πρωτόκολλο, υπάρχει μια διαδικασία με την οποία κινούμαστε για να φτάσουμε στο επίπεδο της ενέργειας των performers και των ηθοποιών και στο επίπεδο της ταχύτητας που κάνουμε τα πράγματα. Δηλαδή, στο level της ταχύτητας και της ενέργειας που διαθέτουμε στη λήψη πάνω. Αυτό δεν γίνεται με τη μία. Κάνουμε ένα build-up, κάνουμε ένα χτίσιμο δηλαδή. Πάμε στην αρχή, το δείχνουμε όλο πάρα πολύ αργά. Δηλαδή, όταν έχει να κάνει με χορογραφίες μάχης, έτσι είναι και με τα αυτοκίνητα.
Στην αρχή τα αυτοκίνητα μπορεί να τα δείξουμε με μικρά αυτοκινητάκια σε ένα τραπέζι, να έχουμε φτιάξει το δρόμο σύμφωνα με τον πραγματικό δρόμο που θα τραβήξουμε και να δείχνουμε τα αυτοκινητάκια ποια είναι η δράση του main αυτοκινήτου, του second αυτοκινήτου, τι κάνουν τα background αυτοκίνητα, τα συνεννοούμαστε όλοι μαζί και μετά πάμε και τα οδηγάμε, ας πούμε. Σιγά-σιγά μειώνουμε και αυξάνουμε τις ταχύτητες και τις φτάνουμε σε ένα σημείο επιθυμητό που βλέποντας την κάμερα καταλαβαίνουμε ότι μπορεί να λειτουργήσει, ας πούμε. Εδώ είναι μια καταδίωξη που κρατάει 7 χιλιόμετρα σε μήκος δρόμου. Έχουμε κλείσει ένα πολύ κεντρικό δρόμο στην Επίδαυρο και χρησιμοποιούμε περίπου 22 αυτοκίνητα, 22 κασκαντέρ και το κινηματογραφούμε με 2-3 σταθερές κάμερες, ένα ελικόπτερο, ένα κάμερα κάρ που ακολουθεί τη δράση μπροστά, πίσω, πλάγια, ανάποδα. Αυτή η συγκεκριμένη δράση, λοιπόν, η σκηνή την περιγράφει ως 2 αυτοκίνητα που κυνηγούνται μέσα σε μια normal κίνηση ενός δρόμου, ας πούμε, και σε κάποιες φάσεις χτυπάει το ένα το άλλο για να το ανατρέψει, να το βγάλει εκτός πορείας κτλ. Βλέπετε ότι εδώ δεν είχαμε καμία επαφή με τα αυτοκίνητα μεταξύ τους, γιατί είναι οι λήψεις πρόβες που λέμε, ας πούμε, για να φτάσουμε σε αυτό το build-up της ενέργειας. Γιατί δεν θέλουμε να χαλάσουμε τα αυτοκίνητα, αφενός, για τις λήψεις. Και αφετέρου, οι κασκαντέρ που το οδηγάνε ξέρουν πάρα πολύ καλά τι κάνουν και το φτάνουν σε τέτοιες αποστάσεις και περιγράφουν τη δράση σαν να γίνεται, αλλά να μην γίνεται για το φακό. Οι άνθρωποι, αυτό να πω ότι είναι ένα σετ εξ ολοκλήρου αποτελούμενο από κασκαντέρ, δηλαδή και ο σκηνοθέτης ήταν action director. Μας λες και την ταινία, ποια είναι? Είναι η σειρά του Jack Ryan 2 που γυρίστηκε εδώ στην Ελλάδα, το 21 νομίζω ήταν. 21 ναι. Γυρίστηκε, είναι 22. Ναι. Οπότε ξέραμε πλέον τη δράση όλοι, και το ελικόπτερο και το Russian Arm που υπήρχε εκεί πέρα και οι σταθερές κάμερες και οι κασκαντέρ ξέρανε ακριβώς με τι ταχύτητα θα κινηθούν. Δηλαδή είναι μια έκταση 7 χιλιόμετρων που υπάρχουν σε αυτή διάσπαρτη κασκαντέρ με τα οχήματά τους και τον ασύρματο και περιμένουν το cue τους πότε να ξεκινήσουν να φτάσουν στην ταχύτητα των 5-10 χιλιόμετρων που πηγαίνουν. Γιατί δεν πάνε παραπάνω οι κασκαντέρ, πάνε με 10 χιλιόμετρα και τα 2 main αυτοκίνητα πάνε με 80-60, ας πούμε. Φτάνουν σε κάποια φάση που χτυπιούνται στη λήψη μόνο. Εδώ όχι. Κάνουμε αυτό που λέμε, το χτίζουμε σιγά-σιγά, κάνουμε διορθώσεις, σταματάμε, μαζευόμαστε όλοι και 25, κάνουμε τις διορθώσεις, κάνουμε τις αλλαγές, βλέπουμε αν οι αλλαγές δουλεύουν. Πάλι είναι ένα γύρισμα, ας πούμε, που ήταν 5 μέρες οι πρόβες και 5 μέρες το γύρισμα. Δηλαδή ήταν πολύ, αν θυμάμαι καλά, 5 μέρες. Και στο τέλος στη λήψη, ναι, είχαμε και απρόπτα, δηλαδή θυμάμαι, χτυπάγανε το αυτοκίνητο, έγινε όλη η δράση. Μετά το ένα αυτοκίνητο πέφτει από τον κρεμό. Οπότε γίνονται όλα αυτά τα φαντασμαγορικά πράγματα εκεί πέρα, που πέφτει όντως ένα αυτοκίνητο από τον κρεμό. Και αυτό, ο σχεδιασμός μια τέτοια σκηνής έχει, ρε παιδί μου, πολύ προεργασία από πριν. Δηλαδή, οι κασκαντέρ έπρεπε να οδηγάνε αυτοκίνητα περίπου, ξέρω εγώ, για 15 μέρες. Πηγαίνανε σε πίστα. Και όχι οποιαδήποτε αυτοκίνητα, τα ίδια αυτοκίνητα που παίζουν στη σκηνή, ας πούμε. Τα περισσότερα αυτοκίνητα έχουν μετατροπές για να μπορέσουν να δεχτούν τις συγκρούσεις. Δηλαδή, τα 2 main αυτοκίνητα των χαρακτήρων είναι τελείως προσαρμοσμένα και αλλαγμένα εντελώς. Και αυτό συμβαίνει. Ναι, μπάρες και τα λοιπά. Δεν παίρνεις ό,τι να είναι αυτοκίνητο. Αυτό συμβαίνει με την καθοδήγηση του stand coordinator και του υπεύθυνου των αυτοκινήτων, του picture vehicle, ας πούμε, coordinator. Και έρχονται αυτά τα αυτοκίνητα έτοιμα πλέον στο set να τα χρησιμοποιήσουν οι κασκαντέρ. Ωραία, βλέπω ότι είναι και 10. Ναι. Νομίζω καλύψαμε. Είχαν μείνει τα stands με άλογα, πώς το λένε, στο νερό και τα λοιπά. Είναι μια μικρή εισαγωγή ούτως ή άλλως, ένα πολύ μεγάλο θέμα. Είναι ωραίο που το κρατήσουμε. Του χρόνου πάλι θα ξανάρθουμε. Θα κάνουμε τρέλες όμως του χρόνου και δεν θα δώσουμε όλα. Έχουμε
δει από αυτή την μικρή εισαγωγή, Ναι. που μπορείτε να αρχίσετε να ψάξετε. Υπάρχουν πολύ υλικό στο διαδίκτυο, όπου πλέον βλέπετε, ας πούμε, ότι εκτός από τις κλασικές τέτοιου τύπου, σαν τα αυτοκίνητα, γιατί κάνουν τα πάντα τα παιδιά, όπως είδατε, και φωτιές και πέφτουμε, και υπάρχουν και οι πιο απλές σκηνές δράσης, ακόμα και ένας τσακωμός, μαχαιρώματα, αυτά. Και ένα τρέξιμο πολλές φορές. Δύσκολο. Ναι. Πράγματα τα οποία φαίνονται απλά στο σενάριο, ας πούμε, Για να αλλά καταλάβετε, χρειάζεται μια... Ναι. Περνά ο coordinator και βλέπει τη διαδρομή που θα κάνει ο ηθοποιός. Και μπορεί να πει στο σκηνοθέτη, δεν μπορεί να περάσει, πόσο και αν σου αρέσει η εικόνα, γιατί είναι επικίνδυνο. Ωραία. Να ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις. Γεια σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το πολύ ενδιαφέρον masterclass. Και νομίζω, απλά σαν σχόλιο θα το κάνω, ότι είστε οι άνθρωποι οι οποίοι, αν και είστε μπροστά στην κάμερα, είστε backstage. Με έναν τρόπο. Φαντάζομαι θα το χειρίζεστε μια ιδιαίτερη ψυχολογία αυτό. Θα ήθελα να ρωτήσω, στον κινηματογράφο, ειδικά στις παραγωγές του Hollywood, είναι πολλοί star ηθοποιοί, οι οποίοι δοκιμάζουν γνωστά ονόματα, τα οποία παίζουν το δικό σας ρόλο. Αν αυτό για σας, τι γνώμη έχετε, και αν αυτό είναι κάτι που το βλέπετε ανταγωνιστικά ή είναι κάποια ιδιαίτερη πρόκληση για την παραγωγή. Θες να απαντήσω εγώ, θες να απαντήσουμε και οι δύο. Και οι δύο. Εγώ από την πλευρά και του ηθοποιού. Γιατί είμαι, δηλαδή, στην ουσία, επειδή είμαι και ηθοποιός, οπότε δεν κάνω ανταγωνισμό με το κασκαντέρ μέσα μου. Αλλά νομίζω είναι πιο δύσκολο, έξω ειδικά, είναι πιο δύσκολο ένας ηθοποιός εύκολα να κάνει τα πιο extreme stunts, γιατί υπάρχουν οι ασφαλιστικές εταιρείες, υπάρχουν όλα αυτά που υπάρχει ρίσκο και μπορεί να πει το ότι δεν μπορείς να το αναλάβεις εσύ αυτό. Πρέπει οπωσδήποτε να είναι ένας double για να μπορεί να προχωρήσει. Γιατί αν συμβεί κάτι πρέπει να κόψουμε, πώς το λένε, το γύρισμα. Ο Tom Cruise είναι και παραγωγός. Γι' αυτό τα κάνει. Και ωραία τα κάνει. Πολύ, είναι γαμάτος. Είναι top δηλαδή. Εντάξει. Έχει και ένα δυνατό team από πίσω του. Εγώ τώρα πάνω σε αυτό θέλω λίγο να καταρρύψω αυτό το μύθο που είναι πολύ κλισέ, ας πούμε, να υπόνεται ότι... Γιατί το ακούω και από νεαρούς ηθοποιούς και από πιο μεγάλους Έλληνες ηθοποιούς ότι έλα μωρέ, εντάξει, και το Tom Cruise τα κάνει, θα τα κάνω κι εγώ, ξέρω εγώ. Και τώρα μιλάμε ότι ο Tom Cruise πηδάει με το μηχανάκι σε ένα φαράγγι και ανοίγει ένα αλεξίπτωτο και πέφτει, και ο άλλος μου λέει ότι θέλει, ας πούμε, να κάνει μια κολοτούμπα στο πάτωμα. Και θέλω να καταρρύψω το μύθο που λέει ότι ο Tom Cruise δεν έχει κασκαντέρ. Αυτό δεν ισχύει. Ο Tom Cruise έχει τον καλύτερο stand-up που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο Hollywood. Είναι πάντα μαζί του. Και υπάρχει πάντα το ζητούμενο σε κάθε παραγωγή, είτε είναι low budget, είτε έχει αστάθμιτο budget, να πρέπει σε μία δύσκολη σκηνή να δείξουμε τη φάτσα του ηθοποιού. Όλοι οι stand coordinators το συναντάμε αυτό. Πρέπει να γίνει σε κάποια φάση. Στο Tom Cruise γίνεται και τους κοστίζει απλά, ξέρω εγώ, 2 μήνες γύρισμα και 6 μήνες προετοιμασία και 800 εκατομμύρια για να πηδήξει με το μηχανάκι, για να έχουν την GoPro μπροστά του να ανοίγει το αλεξίπτωτο, ας πούμε. Γιατί δεν θέλουν να κάνουν face planting, το CGI, το πρόσωπό του. Οκ. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει stand-up. Έχει και τον καλύτερο κιόλας και τον έχει σε πολλές σκηνές και έτσι πρέπει να είναι. Τώρα, αν η κάθε παραγωγή αναλαμβάνει αυτό το ρίσκο που είπε ο Chris, να βάλει τον ηθοποιό του να κάνει επικίνδυνα εξειζητημένα πράγματα, αυτό πάλι δεν γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Δεν γίνεται ήρθα στο σετ, πήρα καφέ από το craft, τι έχουμε να κάνουμε σήμερα, πέφτουμε με το μηχανάκι, άσε το έχω, ας πούμε. Είναι λίγο πιο πολυσύνθετο, εμπλέκονται πολλοί άνθρωποι. Ο άνθρωπος αυτός εκπαιδεύεται, μπορεί να κάνει motocross, ξέρω εγώ, 3 χρόνια, μπορεί να κάνει 3.000 πτώσεις με αλεξίπτωτο από αεροπλάνο, πετυχημένες, για να φτάσει στο σημείο να δουλέψει μια τέτοια σκηνή. Αν υπήρχε το budget εδώ στην Ελλάδα να βάλουμε, ξέρω εγώ, έναν δικό μας ηθοποιό σε μια τέτοια συνθήκη, εμείς το συζητάμε. Έχουμε προτάσεις, ας πούμε, να εκπαιδευτεί ένας ηθοποιός σε πράγματα που καλείται να κάνει κατά τη διάρκεια του project και να το κάνει, εννοείται, γιατί χρειάζεται. Θέλουμε να δείξουμε τη φάτσα του ηθοποιού να κάνει πράγματα. Υπάρχουν τρόποι να το ξεπεράσουμε και να το κάνουμε σωστά και με ασφάλεια.
υπάρχουν άλλες δυσκολίες ενδεχομένως κάθε φορά που δεν το επιτρέπουν. Ωραία. Δεν ξέρω αν απάντησα. Αλλά νομίζω δεν υπάρχει ζήλια ανάμεσα στους. Καμία. Και για να απαντήσω και σε αυτό, επειδή ανέφερες νομίζω τον κάπως ανταγωνιστικό ή κάτι τέτοιο, όχι, δεν υπάρχει κανένα. Ίσα-ίσα που θέλουμε σαν stand-up στο set ο ηθοποιός μας να νιώθει την ασφάλεια και να δείχνει ο χαρακτήρας που υποδίεται, να δείχνει όντως ωραίος και να είναι καλός στην κάμερα. Αυτό είναι το ζητούμενο, δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Τώρα, αν αναφέρεσαι στα Όσκαρ, εγώ έχω ένα σκεπτικισμό, ας πούμε, για ποιο λόγο μπήκανε τα Όσκαρ τώρα και αν είναι ένας τρόπος να παίρνουν ηθοποιοί και ένα ακόμα Όσκαρ, ας πούμε. Μη μας το κόψουν, Μη μας το κόψουν το Όσκαρ. Καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε πολύ για το όμορφο masterclass το σημερινό. Ήθελα να να κάνω δύο ερωτήσεις. Η μία ερώτηση είναι τι χρειάζεται κάποιος, είτε νεότερος είτε γυρεότερος, να κάνει για να εργαστεί ως stuntman. Ποια είναι τα requirements, τα qualifications και πώς επιλέγετε εσείς κάποιον, δηλαδή για να δουλέψετε, να εργαστεί σε εσάς. Και ένα δεύτερο, αν μπορείτε να μας δώσετε μια χοντρική, συνοπτικά μη δεσμευτική εικόνα το τι μπορεί να κοστίσει στον παραγωγό, έστω ένα παράδειγμα, χωρίς να θέλω να μάθω μυστικά της εταιρείας, είναι μια χοντρική εικόνα αυτή τη χορογραφία που κάνατε με τις πολεμικές τέχνες και τα πυροβολητά, που έτσι παλιώς όλη τη δικιά σας τη δουλειά, όσες μέρες, το σχεδιασμό και όλα αυτά, αυτούσια. Δηλαδή, χωρίς να έχετε και άλλα πράγματα να κάνετε, οτιδήποτε, τι θα μπορούσε να είναι χοντρικά και μη δεσμευτικά. Ευχαριστώ. Αν μπορείτε να μου το απαντήσετε, αν θέλετε. Ευχαριστώ. Ωραία. Το πρώτο σκέλος της ερώτησης ποιο ήταν, γιατί Είναι πώς να... με θάμπωσε το κοστολόγιο, το budget. Ναι. Τι χρειάζεται να κάνει κάποιος για να εργαστεί σε εσάς, στην εταιρεία σας, παράδειγμα, ποια είναι τα requirements, είτε μικρότερος είτε γυρεότερος. Να απαντήσω. Σίγουρα. Όπως είπα κάπου, έτσι το είπα λίγο ξόφαλτσα πριν, είναι μια δουλειά η οποία είναι λίγο πολυεπίπεδη, ας πούμε. Όσο περισσότερα πράγματα ξέρεις να κάνεις καλά, τόσο περισσότερο θα δουλέψεις σαν performer. Είσαι καλός με τα σχοινιά και είσαι καλός με τις πολεμικές τέχνες, με τα αυτοκίνητα, με το σώμα σου, τα ακροβατικά. Όσο πιο καλός είσαι σε αυτά, τόσο περισσότερες δυνατότητες έχεις για να κάνεις fitting σε κάποιο project, ας πούμε, και να δουλέψεις και να κάνεις και τη μία σκηνή και την άλλη σκηνή και την παράλληλη σκηνή. Τώρα, τις διαπιστεύσεις, αν έχεις το qualification να είσαι εκεί, τις δίνουν συνήθως οι stunt coordinators, δηλαδή πρέπει να σε ξέρω. Δεν είναι μια δουλειά που εμφανίζεσαι και λες είμαι αυτό και το λέμε εντάξει, αφού το λέει είναι, ας πούμε. Πρέπει να το ξέρω, να σε έχω δει ότι μπορείς να τα κάνεις αυτά τα πράγματα ή κάποιος που εμπιστεύομαι αντίστοιχος coordinator να μου πει ότι αυτός τα κάνει αυτά ή αυτή τα κάνει αυτά. Συνήθως αυτά είναι τα qualifications στη δουλειά μας, κακά τα ψέματα. Ακόμα και ο κόσμος που έρχεται από, ας πούμε, σωματεία διεθνώς αναγνωρισμένα, δεν τον βάζεις αμέσως να κάνει εξειζητημένα πράγματα. Λίγο τον παρακολουθείς, τον κοιτάς και... Εντάξει, για μας τώρα με την εμπειρία μπορούμε να καταλάβουμε αν ο άλλος είναι ή δεν είναι σε αυτό. Τώρα το τι χρειάζεται να κάνεις, δεν ξέρω. Ας πούμε, θα σου πω εγώ τι κάνω. Δηλαδή, πολεμικές τέχνες πρέπει να κάνεις. Εγώ, σαν λογική, ας πούμε, σκέφτομαι τότε, επειδή είμαι στην Ευρώπη, θα διαλέξω μια πιο ευρωπαϊκή τεχνική να έχω σαν βάση. Όχι ότι είναι κακό να ξέρεις κουνγκ-φου και ασιάτικες τεχνικές κτλ. Πολεμικές τέχνες, υπασία πηγαίνω και κάνω, οδήγηση πηγαίνω και κάνω, ό,τι μπορείς, το rigging, ας πούμε, κτλ. Είναι συνέχεια, αφού ξέρουμε ποια είναι τα stunts που χρειάζεται, μπορείς να αποφασίσεις τότε, γιατί υπάρχουν και κασκαντέρ που λέει εγώ είμαι πάρα πολύ καλός στην οδήγηση και δεν θέλω να ανακατευτώ στο κομμάτι του body stance, ας πούμε, κτλ. Οπότε αυτός θα δουλέψει μόνο ως οδηγός. Οπότε εσύ διαλέγεις κατά πόσο θες να είσαι κάθε μέρα στη δουλειά και να κάνεις διαφορετικά πράγματα ή λες όχι, εγώ δεν θέλω να ανακατευτώ με το ένα και κάνω μόνο το αυτοκίνητο. Ας πούμε και αφού συνεργαστούμε
θα περάσεις από δοκιμές και τα λοιπά και δούμε ότι ναι, είσαι πολύ καλός και τα λοιπά και θα πούμε ξεκινάμε με πιο απλά πράγματα συνεργασία και μετά προχωράμε. Για τους υπόλοιπους, ας πούμε, που ασχολούνται με τα body stands και τα λοιπά, είναι το parkour, που είναι πολύ πλέον δεδομένο στο επάγγελμά μας, το ότι χρειάζεται, γιατί έχεις και πιο εντυπωσιακές πτώσεις, τα ρολαρίσματα και τα λοιπά, πολεμικές τέχνες, αλλά εδώ είναι και μέσα στη δουλειά εκπαιδεύεσαι. Δηλαδή, αν θα ξεκινήσουμε να συνεργαζόμαστε και πρώτα δίνουμε πιο απλά πράγματα, μετά βλέπουμε πώς είναι οι αντιδράσεις. Γιατί ο κασκαντέρ δεν είναι μόνο πώς ρίχνει μπουνιές και τα λοιπά, αλλά και αν αντιδράει ρεαλιστικά ή σωστά. Γιατί πόσες φορές έχουμε δει μπουνιά από εδώ και γυρνάει κεφάλι από εκεί ή πέφτει ολόκληρος κάτω, ή πέφτει και τα πόδια έχουν φύγει πάνω. Οπότε όλο αυτό μέσα στο... Δηλαδή, τι βοηθάει που σήμερα είναι το ίντερνετ. Παρακολουθείς βιντεάκια των ξένων και βλέπεις τι κάνουν, γιατί τώρα έχουν προχωρήσει, δηλαδή η νέα γενιά είναι τρομερή. Βλέπεις και ωραία, θα κλέψω, κλέβω κι εγώ. Οπότε αυτό, δηλαδή με την έννοια, νομίζω είναι αγάπη για αυτό που θες να κάνεις, για την τρέλα, και επιμονή και δεν τα αφήνεις κάτω. Αλλά και να έχεις αυτογνωσία σε ποιο επίπεδο είσαι. Γιατί πολλές φορές έχουμε συναντήσει άνθρωπος που έρχεται και λέει έχω και μαύρη ζώνη εδώ και ξέρω και μετά κάνουμε χορογραφία και και τρέπεσαι να του πεις το ότι μήπως σε κοροϊδεύουν. Πληρώνεις να το πτυχίο. αναφερθείτε και στο budget ή να προχωρήσουμε σε ερώτηση. Όχι, δεν νομίζω ότι είναι χρήσιμο, γιατί είναι τώρα αυτά πολύ ρευστά πράγματα. Τώρα δεν έχει καμία αξία να πούμε... Τι να πούμε τώρα. Είναι τρομερές οι διαφορές, Ναι. πάντως. Ανάλογα με την παραγωγή, το μέγεθος, ακόμα και σε ελληνικές παραγωγές μεταξύ τους, είναι πολύ μεγάλο το εύρος και η διαφορά στα budget. Ναι. Ίσως δεν... Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Επόμενη ερώτηση. Θέλετε. Θεωρώ ότι η δουλειά σας κινδυνεύει με αυτή την έννοια, να το πω. Δηλαδή, και παλιότερα που έκαναν μόνο οι ηθοποιοί όλες τις επικίνδυνες σκηνές. Και τώρα στις νέες ταινίες καλές ακούγεται ότι ο ηθοποιός θέλει να κάνει το 90% των σκηνών του, ακόμα και αν είναι επικίνδυνες. Και συνεχίζει το όλο θέμα CGI. Νιώθω ότι κινδυνεύεται. Θεωρείτε ότι είναι μια δουλειά που μπορεί να εξαφανιστεί αύριο μεθαύριο και να πεις «Ωραία, θα γίνω λογιστής. Θα τα αφήσω όλα και...» Τους βλέπω έτοιμους για το Κοίτα, γενικά όλοι περαστικοί είμαστε, έτσι. Και όλα περαστικά είναι κιόλας. Δεν νομίζω ότι έχει δείξει τέτοια δείγματα η πορεία του κινηματογράφου στην ιστορία του να εξαλείψει αυτό το επάγγελμα με έναν τρόπο. Αυτή η κουβέντα έπαιξε λίγο με την ψηφιακή εποχή, με το CGI και τα λοιπά, ότι τέλος τώρα όλα τελειώσανε. Το CGI είναι ένας τρόπος πολύ καλός και λειτουργικός να κάνεις κάποια πράγματα με ασφάλεια. Πάλι όμως χρειάζεσαι τον κασκαντέρ. Το χρειάζεσαι τον κασκαντέρ στο στούντιο που θα βάλει τη στολή, τη mock-up και θα κάνει την κινησιολογία του δεινόσαυρου. Κασκαντέρ θα πάρεις, ας πούμε. Ένας stand coordinator θα το συντονίσει αυτό. Ποιον άνθρωπο θα βάλει, τι κινήσεις θα κάνει, τι σχοινιά θα στήσει στο στούντιο για να δώσει αυτή την κίνηση, ας πούμε. Είναι ένα πάντρεμα, λοιπόν, που γίνεται με το CGI που λες και τους κασκαντέρ. Δεν νομίζω ότι είναι ή το ένα ή το άλλο. Όποιος νομίζω ότι το έχει επιχειρήσει, μάλλον έχει αποτύχει. Οπότε δεν νιώθω ότι θα... Για μένα προς το παρόν, όσο ζω, νομίζω δεν θα εξαφανιστούμε. Αργότερα έρχονται τα ρομπότ. Θα πρέπει να αλλάξει πάρα πολύ και ο κινηματογράφος. Νομίζω μπορεί και να μην υπάρχει αυτή η οθόνη. Δηλαδή να τα βλέπουμε με τσιπάκια μέσα στα μάτια κτλ. Η φαντασία σου να φτιάχνει μια ταινία. Μέχρι να φτάσουμε εκεί, εγώ δεν φοβάμαι. Μια χαρά θα είμαστε. Νομίζω και στα 70 μπορεί να κάνω ένα κόλπο. Εσύ οπωσδήποτε. Να πάμε σε επόμενη. Ναι. Καταρχήν ευχαριστώ και εγώ για το Masterclass. Απλά μπαίνει λίγο στη συζήτηση πλέον και το θέμα του AI. Δηλαδή,
Και εκείνο κατά πόσο θα επηρεάσει, πιστεύετε, τη δική σας δουλειά? Νομίζω γι' αυτό κάνανε ίδια και η απεργία, ας απάντηση, πούμε, ναι. και τα λοιπά, οι άνθρωποι και το κλάδο και οι ηθοποιοί και οι κασκαντέρ και τα λοιπά. Ακριβώς εκεί, νομίζω και πιο πολύ στο ότι μπορεί να χρησιμοποιήσουν το πρόσωπό σου, ενώ δεν ήσουν εκεί και να μην πληρωθείς. Το ότι μπορεί να φτιάξει, δεν μπορείς να απαγορεύσει κάποιον να φτιάξει έναν εξωγήινο να κάνει τα κασκαντέρ και εντάξει. Αλλά αν χρησιμοποιήσει, επειδή είσαι αναγνωρίσιμος, το πρόσωπό σου και λέει αντί να βάλω double και τα λοιπά ή να βάλω τον κασκαντέρ να κινδυνεύει, θα χρησιμοποιήσω το πρόσωπό του, τεχνική νοημοσύνη, και ξαφνικά έπεσε αυτός. Ούτε αυτός πληρώθηκε, ούτε κασκαντέρ πληρώθηκε, ενώ το πρόσωπό του φαίνεται και το μόνο που κερδίζει ότι μπορεί κάποιος να πει, οι περισσότεροι θα το αναγνωρίσουν ότι είναι η τεχνική νοημοσύνη, αλλά κάποιος μπορεί να πει μόνος του έπεσε. Τώρα, άμα ήσουν κασκαντέρ, θα το πετάγαμε το μικρόφωνο. Έτσι. Γεια σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ωραία παρουσίαση. Ήθελα να ρωτήσω, ποια είναι η δουλειά σας για την οποία είστε περισσότερο υπερήφανοι? Ποια είναι? Η δουλειά για την οποία είμαστε περισσότερο υπερήφανοι. Πες και δύο. Δεν πειράζει. Μα δυσκολεύεσαι. Κοίτα, εγώ προσωπικά δεν θα με πιστέψετε, αλλά τις έχω αγαπήσει όλες μου τις δουλειές. Γιατί πάντα υπήρχε αυτό το challenge, αυτή η μαγεία, ας πούμε, να τα καταφέρω να γίνει πραγματικότητα αυτό που γράφει το σενάριο. Δεν ξεχωρίζω εγώ κάποια, βασικά. Δηλαδή, είτε είναι πιο action, είτε δεν είναι καθόλου action, απλά χρειαζόταν τη συνδρομή μου, ας πούμε, να καταφέρω να υλοποιήσω κάτι, το αγάπησα το ίδιο εγώ. Να ξεχωρίσω τώρα δεν νομίζω ότι... Εγώ έχω κάτι... Εγώ είμαι πιο ρομαντικός, με την έννοια. Μ' αρέσουν πιο πολύ, μάλλον είναι με τους ανθρώπους που μου έχουν δώσει την ευκαιρία, στην αρχή, που ακόμα κανείς δεν ήξερε και δεν χρησιμοποιούσε κασκαντέρ, το ότι μου έχουν δώσει την ευκαιρία και το να κάνουμε δουλειά. Και μάλιστα ένας από αυτούς είναι ο Αλεξίου, που κάναμε Τετάρτη 4:45. Και εκεί είχαμε πάρα πολύ ωραίες σκηνές, δράσεις, με πυροβολισμούς, με πολύ έτσι, αγάπη από όλους τους ηθοποιούς κτλ. Είναι μια πολύ ωραία ταινία που αξίζει για πολλούς άλλους λόγους να δείτε. Ναι, με ένα εξαιρετικό μάινα, είναι ο Στέλιος Στένε. Οπότε, πιο πολύ νομίζω είναι αυτό το ρομαντικό, το ότι στα πρώτα βήματα, μετά λίγο μ' αρέσουν και εμένα όλα. Μ' αρέσουν αυτά που έχω καταφέρει και νιώθω το ότι δεν έχω ζοριστεί. Με ποια έννοια το λέω? Το ότι κάποιες φορές λόγω του ότι δεν έχουμε χρόνο ή δεν έχει το budget ή πρέπει εκείνη τη στιγμή να... και όλο αυτό το άγχος που περνάς, βέβαια όταν το δεις στην οθόνη πολλές φορές λες είναι πολύ ωραία, αλλά πιο πολύ νιώθω άνετα και ωραία το να δουλεύω χωρίς άγχος. Δηλαδή το να έχω το χρόνο για την προετοιμασία, να έχουμε φτιάξει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, να έχουμε πάει στο σετ, όλοι να είναι ευχαριστημένοι, το ότι πάμε και πάει το γύρισμα νεράκι και μετά πίνουμε καφέ και φύγαμε και τελείωσε το γύρισμα και είμαστε ωραίοι όλοι. Πάμε σε επόμενη ερώτηση. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς, υπάρχουν έτοιμες ομάδες με κασκαντέρς ή η ομάδα φτιάχνεται, το stunt department φτιάχνεται στα γυρίσματα? Και επίσης, η προετοιμασία των σκηνών πληρώνεται από την παραγωγή, δηλαδή αν χρειαστούν πρόβες μήνες πριν, αυτά πληρώνονται στην παραγωγή. Αυτό, ευχαριστώ. Όχι, θα απαντήσω. Είδες, έγνεψα κιόλας και έχει σκέλη απάντηση. Όλοι οι stand coordinators σε όλο τον κόσμο έχουν ένα πυρήνα ανθρώπων που θέλουν να δουλεύουν γιατί ξέρουν πώς δουλεύουν. Έτσι και εμείς έχουμε ένα πυρήνα από ανθρώπους που ξέρουμε τι να περιμένουμε, δεν χρειάζεται να λέμε πολλά, τους λέμε ένα-δύο πράγματα και τα καταλαβαίνουν, τα κάνουν και γλιτώνουμε χρόνο, κόπο κτλ. Όταν οι απαιτήσεις είναι πιο μεγάλες και ενδεχομένως δεν μπορούν να καλυφθούν από τους ανθρώπους που ξέρουμε εμείς και πρέπει να απευθυνθούμε, ας πούμε, σε άλλες χώρες ή σε άλλους ανθρώπους, ναι, σε κάθε project στελεχώνεται το project με διαφορετικούς ανθρώπους. Όμως υπάρχουν κλειστοί πυρήνες που
πάντα θα είναι δίπλα μας, γιατί εμπιστευόμαστε τη δουλειά τους. Και πολλές φορές κάνουμε μαζί συνέχεια προπονήσεις, γιατί είμαστε ομάδα, οπότε ούτως ή άλλως ζούμε μαζί τους. Επαφή, ναι. Τώρα, το αν η προετοιμασία πληρώνεται από την παραγωγή, εδώ είναι μια μεγάλη κουβέντα που αφορά λίγο τη γειτονιά μας, περισσότερο, γιατί κάπως πιο έξω είναι πιο αυτονόητα. Είπα πριν ότι ο stand coordinator ξεκινάει με το pre-production, ας πούμε. Ξεκινάει με το που συστήνεται η παραγωγή, είναι και ο stand coordinator στο γραφείο και διαβάζει τα σενάρια, τα συζητάει, μελετάει, παίρνει τηλέφωνα, κάνει τεστ και πληρώνεται γι' αυτό, έτσι. Και αν απασχολήσει κάποιον, αν θέλει να τεστάρει κάτι και θέλει έναν stand rigger, ας πούμε, να του ετοιμάσει ένα rigging, ένα performer να πηδήξει από τον μπαλκόνι, θα τους πληρώσει για να το δοκιμάσει, να δει αν δουλεύει αυτό. Τώρα, σε μερικά project με λιγότερο budget, επειδή εμείς θέλουμε να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο, μπορεί να το κάνουμε εκτός budget για μας, για να είμαστε σίγουροι εμείς. Δηλαδή, μπορεί να το πληρώνουμε εμείς. Μπορεί να παίρνουμε τον performer και να του λέμε θα σε πληρώσουμε για 2 μέρες, ρε παιδί μου, γιατί θέλουμε να δούμε αυτό που υπάρχει ένα γύρισμα που δεν έχουν budget να πληρώσουν προετοιμασία και θα το κάνουμε μόνοι μας, ας πούμε. Οπότε. Στηρίζουμε και εμείς την παραγωγή. Μπράβο, ναι. Στηρίζουν οι παραγωγές μας, στηρίζουμε και εμείς. Ναι, με αυτήν την έννοια είναι η δική μας στήριξη. Πολλές φορές μας δίνουν δουλειά οι ελληνικές παραγωγές, αλλά και η δική μας στήριξη είναι σε αυτό το ότι πολλές φορές κάνουμε εμείς πρόβες που τις πληρώνουμε εμείς τους κασκαντέρ, γιατί πρέπει να πληρωθεί ο κασκαντέρ. Οπωσδήποτε, ναι. Γιατί κάνει κάτι, δεν έχει σημασία. Είναι ο χρόνος του, είναι η δουλειά του, πρέπει να πληρώνεται. Γι' αυτό δεν. Οπότε έτσι κινείται κάπως εδώ το πράγμα. Άρα θα εκτιμηθεί να πληρωθούν οι πρόβες από τους κασκαντέρες. Ναι, κανονικά ναι, οι πρόβες πρέπει να πληρώνονται. Για όλους. Η περίοδος προετοιμασίας είναι κομμάτι της παραγωγής. Η προετοιμασία είναι κομμάτι της παραγωγής. Η προετοιμασία έχει να κάνει με την προετοιμασία των ηθοποιών. Έχει να κάνει με την προετοιμασία των κασκαντέρ. Έχει να κάνει με την προετοιμασία του set, του στούντιο, το location. Όλοι προετοιμάζονται. Γιατί να μην προετοιμάζονται και οι κασκαντέρ? Σε περίπτωση όμως που ήταν μια εταιρεία έτοιμη από κασκαντέρες, μήπως η εταιρεία πλήρωνε τους κασκαντέρ της? Αυτό... Απλά θα σου τα χρεώνει. Πάλι θα έπρεπε η εταιρεία παραγωγής να πληρώνει την εταιρεία για την... Τα παιδιά είναι. Με την έννοια, η εταιρεία κασκαντέρ θα σου κατεβάσει το budget, θα πει γι' αυτό χρειάζομαι τόσες μέρες πρόβα ή πληρώνεις ανά μήνα, ας πούμε, το ότι θα δουλέψουμε τόσο. Με την έννοια θα πρέπει να πληρωθεί η πρόβα, όπως και η δουλειά με τους ηθοποιούς, που θα πρέπει και αυτοί να κάνουν την πρόβα τους. Πολλές φορές κάνουμε χορογραφίες με τους ηθοποιούς κτλ. Οπότε αυτά θα πρέπει να πληρωθούν. Όπως αν σαν παραγωγός έχεις ένα χαρακτήρα στο έργο σου, ο οποίος είναι πυγμάχος και θέλεις να τον υποδηθεί ο ηθοποιός, που δεν έχει background πυγμαχία και δεν πρέπει κιόλας ο άνθρωπος, κατάλαβες. Η συμβουλή μας είναι πότε ξεκινάει η προετοιμασία σου, 2 μήνες, 3 μήνες πριν το γύρισμα. Πρέπει να τον γράψεις σε μια σχολή πυγμαχίας. Τι χορογραφίες έχει να κάνει ο άνθρωπος στην ταινία? Έχει να κάνει μια χορογραφία που παίζει έναν αγώνα, ας πούμε. Εφόσον θα παίξει αυτόν τον αγώνα, πρέπει να πηγαίνει 1 φορά την εβδομάδα, εκτός στο γυμναστήριο που μαθαίνει πυγμαχία, να πηγαίνει στο γυμναστήριο των κασκαντέρ και να κάνει πρόβα τη χορογραφία με τους κασκαντέρ. Αυτό είναι περίοδος προετοιμασίας. Πρέπει να πληρώνεται ο ηθοποιός, οι κασκαντέρ που είναι εκεί, ο οδηγός που θα φέρει τον ηθοποιό στο χώρο. Όλο αυτό πρέπει να πληρώνεται από την παραγωγή. Οπότε ναι. Παιδιά, δυστυχώς λόγω του χρόνου έχουμε μία τελευταία ερώτηση. Μακάρι να σας είχαμε πολύ περισσότερο από χρόνο. Έχουμε μία τελευταία. Ναι. Για μένα ήταν το καλύτερο masterclass που έχω παρακολουθήσει. Ευχαριστούμε πολύ. Μιλάτε σαν καθηγητές. Ήθελα να ρωτήσω ποια είναι η άποψή σας για τον ηθοποιό Παύλα Κασκαντέρ Τζάκι Τσάν. Ποιοι είμαστε εμείς να πούμε? Ο Τζάκι Τσάν. Ο Θεός. Ο Θεούλης. Θα πω τη δική μου, την προσωπική μου άποψη. Γιατί με την έννοια, γιατί κάποιος άλλος μπορεί να σκέφτεται κάτι άλλο. Ο Τζάκι Τσάν είναι κασκαντέρ που έχει... Ναι, μετά έχει γίνει και ηθοποιός και είναι και πολύ καλός ηθοποιός, ειδικά τώρα τελευταία έχει οριμάσει πάρα πολύ και υποκριτικά κτλ. Αλλά έχει ξεκινήσει ως κασκαντέρ σε ταινίες του Μπρους Λι. Με την έννοια, και είναι αυτό που θαυμάζω
Τζέκι Τσάν. Από το υποκριτικό κομμάτι είναι το ότι έφερε στη μάχη την κωμικότητα. Έφερε στη μάχη ένα τάχαμο αυτοσχεδιασμό που στην αρχή έκανε αυτοσχεδιασμός πολλές και έχει πληρώσει με αυτά. Δηλαδή έχει τραυματιστεί. Αλλά είναι χορογραφημένες τώρα τελευταία. Και τώρα τελευταία χρησιμοποιεί double σε πολλές σκηνές. Είναι ένας από τους top κασκαντέρ, τι να πούμε, στον κόσμο. Και εννοείται πρέπει και να πάρει βραβείο, εγώ νομίζω, για Όσκαρ, για κασκαντέρ και τα λοιπά ο άνθρωπος. Έχει φέρει μια καινούργια σχολή, μια ξεχωριστή σχολή μάλλον κασκαντέρ στο παγκόσμιο κινηματογράφο. Έχει αλλάξει το στυλ, θα πω εγώ, της Δύσης, το πώς κάνει ταινίες δράσης και πώς χορογραφεί τις σκηνές μάχης, ας πούμε. Έχει έρθει και το έχει αλλάξει αυτό, το έχει απογειώσει. Μέχρι πριν το Τζάκι Τσάν, για να κάνεις μία χορογραφία στην Αμερική που εμπλέκονται 10 άνθρωποι, ας πούμε, ή 5 άνθρωποι. Και αντικείμενα και να περνάς. Και αντικείμενα και τα λοιπά. Έβλεπες πάντα στο background ένας να περιμένει, να κάνει έτσι, ας πούμε, και να περιμένει να πάει ηθοποιός για να κάνει την κίνηση να τις φάει. Ο Τζάκι Τσάν αυτό το άλλαξε και δεν ήθελε να υπάρχουν αυτά, τα έλεγε, ας πούμε, νεκρά σημεία στη σκηνή του. Και όλοι πηγαίνανε και έκανε χορογραφίες με ταυτόχρονα 5 ανθρώπους για να μην υπάρχει κάποιος να κάθεται, ας πούμε. Και αυτό άλλαξε το ρυθμό της χορογραφίας, την ταχύτητα δηλαδή. Γι' αυτό, άμα δεις τώρα τις ταινίες, θα δεις ότι όλα κινούνται πιο γρήγορα. Δηλαδή, μια μπουνιά εδώ, μια κλωτσιά εκεί, ένας πέφτει πίσω, κάνει μια κολοτούμπα. Για να μην υπάρχει ο κενός χρόνος. Και αυτό ήταν η πρωτοπορία του, ας πούμε. Και είναι αυτό που συζητάγαμε, το ότι το ασιάτικο στυλ είναι πιο hard. Ναι. Προέρχεται βέβαια ο άνθρωπος στο background του, ήταν από τη γενιά τα κίτρινα πουκάμισα, τα λέγανε εκεί, από παιδιά που φοιτούσαν, μένανε μέσα σε ακαδημίες, δηλαδή σε σχολές, που μαθαίναν την τέχνη του θεάτρου, του δικού τους θεάτρου με την κουλτούρα τους, ας πούμε, που δείχνανε ασιατικές πολεμικές τέχνες live on stage, ας πούμε, και μεγαλώνανε σαν παιδιά εκεί μέσα και αυτούς αντλήσανε στον κινηματογράφο και οι Δυτικοί αλλά και οι Ασιάτες μετά να κάνουν τις κοινές δράσεις. Και από εκεί προέρχονται και είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν θα ζητήσουν βάλε μου ένα στρωματάκι εδώ να πέσω από τα 2 μέτρα. Θα πέσουν με την πλάτη, ας πούμε, στο σανίδι έτσι. Σε σκηνικές μάχες ακουμπάνε λίγο πιο έντονα. Είναι δεδομένη η επαφή. Και τα λοιπά, η επαφή είναι δεδομένη σε αυτούς. Το ενδιαφέρον είναι πάρα πολύ μεγάλο και οι ερωτήσεις πολλές. Επομένως, πρέπει οπωσδήποτε να ανανεώσουμε εδώ πέρα του χρόνου του ραντεβού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σωτήρης Κλανιώτης, Κρίς Ραντάνοφ.